Ευχαριστώ, Γιώργο. Τα αισθήματα είναι αμοιβαία. Για να μην σας καθυστερώ με πολλά, ξεκινάω κατευθείαν. Ίσως να συστηθώ πολύ γρήγορα. Αυτό είναι στα αγγλικά ή στη σελίδα μου. Τη βλέπετε, φαντάζομαι, έτσι. Ας την κάνουμε στα ελληνικά. Τη μεταφράσουμε στα ελληνικά. Φαντάζομαι ότι ξέρετε πώς να μεταφράζετε ιστοσελίδες. Δεξί κλικ και μετάφραση. Κλικ. Ωραία, γίνανε όλα στα ελληνικά. Άγγελος Ροδαφινός. Βοηθάω τους άλλους να αλλάξουν την πραγματικότητά τους, να αλλάξουν τη ζωή τους δηλαδή, ή να αλλάξουν τον τρόπο που βλέπουν την πραγματικότητα. Και προσπαθώ να το κάνω καθώς οι άλλοι διασκεδάζουν, δηλαδή να είναι ευχάριστο. Και επειδή αυτά γίνονται με ναρκωτικά, να αλλάξει την πραγματικότητα ή να αλλάξει την αντίληψή σου, διευκρινίζω ότι δεν είναι πολλά ναρκωτικά. Εδώ τώρα η μετάφραση χάνει. Τέλος πάντων, άμα θέλετε να δείτε παραπάνω για μένα, θα βρείτε εδώ. Έχει ένα βιογραφικό για σοβαρούς επισκέπτες και ένα για μη σοβαρούς επισκέπτες. Και αυτά που θα πούμε σήμερα, εδώ έχει δωρεάν free stuff. Έχει εφαρμογές και διαδικτυακά μαθήματα. Τα εργαλεία AI, έχει και 2 μαθήματα κριτικής σκέψης και για τους ηλίθιους. Εργαλεία για την τεχνητή νοημοσύνη, AI, Artificial Intelligence, είναι 2 μαθήματα. Αυτό θα κάνουμε σήμερα. Εντάξει. Δεν θα σας κουράσω με PowerPoint, θα σας δώσω όμως αυτό τον σύνδεσμο που τον έχετε λάβει ήδη. Θα το βάλω μετά στο chat, τέλος πάντων. Τον έχετε λάβει. Άμα θέλετε να μπείτε αργότερα στο μάθημα, το οποίο είναι δωρεάν, αν θέλετε με κερνάτε ένα καφέ. Δεν έχω πιει πολλούς καφέδες, αλλά δεν πειράζει. Λοιπόν, θα ανοίξω διάφορες σελίδες και θα τις κλείσω. Μην τρομάζετε. Όλο το υλικό όμως αυτό δεν θα είναι σε PowerPoint, θα βρίσκεται σε αυτή τη σελίδα. Έτσι, που μπορείτε να πείτε ό,τι ώρα θέλετε, να την μεταφράσετε στα ελληνικά με δεξί κλικ, translate του ελληνικά. Κάνει λίγο στη μετάφραση, αλλά τέλος πάντων είναι σε 200 γλώσσες, άμα θέλετε σε κινέζικο, ό,τι θέλετε. Πάμε λοιπόν να δούμε το μάθημα αυτό, το οποίο είναι... έχω γράψει και 3 βιβλία. Η ηλίθιη είναι ανίκητη, πιθανόν να το έχετε διαβάσει. Ο πρίγκιπας Βάτραχος, πώς αλλάζουμε τον εαυτό μας και τους άλλους, και λογική και παραλογική, γιατί κουράστηκα να ακούω βλακίες από διάφορους κατά την περίοδο της καραντίνας. Λοιπόν, σήμερα όμως θα δούμε το μάθημα αυτό. Ζαλιστήκατε ήδη, ξέρω. Εδώ είναι. Λοιπόν, πριν ξεκινήσουμε, θα ήθελα να πάρω έτσι να έχω μια ιδέα για το πόσο εξοικειωμένοι είστε με τα εργαλεία τεχνητής νοημοσύνης. Και για να το κάνουμε αυτό, θα πάρω λίγο από εδώ τον κωδικό, το link, και θα το μοιραστώ μαζί σας. Σταματάω αυτό εδώ για 1 λεπτό. Θα το μοιραστώ στο chat. Βάζω λοιπόν εδώ ένα σύνδεσμο και θέλω όλοι να κάνετε ένα κλικ και να μας πείτε κατά πόσο εξοικειωμένοι είστε με εργαλεία τεχνητής νοημοσύνης. Θα μοιράζω την οθόνη. Εσείς μπορείτε να ανοίξετε αυτό το σύνδεσμο που έβαλα στο chat. Το βλέπετε, φαντάζομαι. Εντάξει. Άμα το βλέπετε, μπορείτε να αρχίσετε να ψηφίζετε. Να ψηφίζετε, δηλαδή να μας λέτε κατά πόσον... Εδώ σε αυτή την κλίμακα. Και θα βλέπουμε τα αποτελέσματα στην οθόνη, ελπίζω. Γιατί δεν βλέπω κανέναν να απαντάει. Άνοιξε ο σύνδεσμος. Εντάξει, ξεκινάμε. Ωραία. Θα ήταν καλό να είχαμε μια ομοιογενή ομάδα, δηλαδή να ξέραμε ότι είστε όλοι μεσαίοι ή αρχάροι, για να ξέρω πώς περίπου θα κάνω την παρουσίαση. Και για αυτούς που είστε πολύ προχωρημένοι, φαντάζομαι να ξέρετε τα περισσότερα, αν και πάντα σε ένα τέτοιο σεμινάριο βρίσκεις καινούργια εργαλεία και χαίρεσαι και μαθαίνεις και χοροπηδάς. Θα προσπαθήσω να κρατήσω την παρουσίαση, πατάτε διάφορα κουμπάκια, στα 45 λεπτά, αλλά εξαρτάται από τη συζήτηση. Μπορείτε να πεταχτείτε καμιά φορά και να πατάτε το κουμπάκι και να ρωτάτε κάτι, άμα θέλετε, κύριε Πύργον. Κύριε Στεφανάκη, τζάμπα, πατάμε διάφορα κουμπάκια. Έχουμε και κάποια άτομα τα οποία είναι ειδικοί, πολύ καλοί. Οι περισσότεροι όμως βρίσκεστε εδώ, στο αρχάρι, έτσι. Οκ, καλά, πήραμε μια ένδειξη, δεν χρειάζεται να ψηφίσουμε όλοι.
Το κλείνω λίγο. Αυτό είναι ένα εργαλείο που το βρίσκεις στο medium.com και είναι ωραίο για αν θα μπαίνετε στην τάξη. Τώρα εσείς βέβαια δεν μπαίνετε και πολύ μέσα στην τάξη και γι' αυτό θα πω ότι αυτά που θα παρουσιάσουμε σήμερα θα έχουν δύο κατευθύνσεις. Το ένα είναι πώς να σας βοηθήσει στην προσωπική σας ζωή και εκεί θα δούμε κάποια εργαλεία, και το δεύτερο είναι θα δούμε κάποια συγκεκριμένα εργαλεία για την εκπαίδευση και τη φυσική αγωγή, ειδικά για εσάς. Αλλά γενικά όλα όσα θα δούμε θα δείτε ότι είναι χρήσιμα για παντού. Να βγούμε από εδώ. Αν είναι τόσο, εντάξει, έχουμε μια εντύπωση ότι οι περισσότεροι δεν ξέρετε και πολλά και κάποια άτομα ξέρουν, είναι μεσαίοι και ξέρουν λίγα πράγματα. Το μάθημα αυτό το έκανα τον Ιούνιο του 2023, πέρσι δηλαδή, και ήταν το πρώτο μάθημα στην εκπαίδευση στον κόσμο που είχε γίνει, και το έκανα γιατί από το Φεβρουάριο που ξεκίνησα να τα παρακολουθώ έβλεπα ότι και οι καθηγητές, οι συνάδελφοί μου στο Πανεπιστήμιο, αλλά και οι δάσκαλοι, οι καθηγητές στην Ελλάδα δεν έβλεπα κάποια προσπάθεια από την κυβέρνηση να τους ενημερώσει και είπα ας το κάνω, το έκανα δωρεάν. Ήταν μικρό, μεγάλωσε λιγάκι. Έχουν μπει πολλοί κόσμος, γύρω στα 1.200 άτομα πρέπει να είναι, και από άλλες χώρες. Είναι ευχάριστο, είναι διασκεδαστικό. Τώρα γίνανε και άλλα μαθήματα, αλλά δείτε λίγο πώς θα το πάμε αυτό εδώ. Θα το έχω στα αγγλικά, αλλά θα τα διαβάζω φυσικά στα αγγλικά. Έχει τρεις ενότητες. Μια εισαγωγή, εδώ θα περάσουμε χρόνο στις πρακτικές εφαρμογές, και τρίτον θα δούμε τι μπορεί να γίνει στο μέλλον. Αλλά για να σας κρατήσω κοντά μου, θα σας δείξω στην αρχή κάποιες εφαρμογές είναι και στο μάθημα, εκτός μαθήματος, για να σας εντυπωσιάσω λίγο, ας πούμε. Εδώ είναι ένα ρομποτάκι, το οποίο είναι ψυχολόγος. Έλα, ρομποτάκι. Αργεί λίγο να αρχίσει να ανοίξει, γιατί έχετε κάποια βίντεο ανοιχτά. Μοιράζομαι και εγώ τις οθόνες μου. Αν έχετε την καλοσύνη, κλείστε το βίντεο σας να μην τρώτε το bandwidth, και όταν θέλετε να μιλήσετε αργότερα, το ανοίγετε. Εδώ λοιπόν είναι ένα ρομποτάκι που κάποιος το έφτιαξε και κάνει τον ψυχολόγο. Ας πούμε ότι έχετε ένα παιδάκι που έχει προβλήματα, ας πούμε ότι δεν ξέρετε πώς να αναφερθείτε σε κάποιους γονείς, μπορείτε να συμβουλευτείτε τον ψυχολόγο εδώ. Το βλέπετε στα αγγλικά, εγώ έπαιξα λίγο εδώ και του λέω η partner μου με απατά. Και με απαντάει. Λυπάμαι που το ακούω. Συγγνώμη, εγώ δεν κάτι στην οθόνη. Βλέπω την εξοικείωση με τα εργαλεία ακόμα. Δεν ξέρω οι υπόλοιποι. Τώρα μόλις βγήκε. Άργησε. Όχι, εξακολουθώ να βλέπω την εξοικείωση με τα εργαλεία αυτό. Οι άλλοι βλέπετε μια οθόνη μαύρη που λέει psychologist και... Όχι. Ναι, μια χαρά. Ναι, το βλέπουμε. Και εγώ βλέπω μόνο την εξοικείωση με τα εργαλεία. Θα πρέπει να αλλάξετε παράθυρο, εσείς που βλέπετε την εξοικείωση. Να πάτε στο WebEx. Στο WebEx είμαστε. Αλλά δεν φαίνεται κάτι. Αν θέλετε, σβήστε την κάμερά σας, γιατί σας τρώει bandwidth και μπορεί να μην ανανεώνετε γρήγορα η εικόνα. Δεν έχουμε ανοιχτή κάμερα. Τουλάχιστον εγώ δεν έχω. Ωραία. Όσοι έχουμε πράγματι έκαναν την καλοσύνη και την έσβησαν, πρέπει να έχει σχέση με την ταχύτητα που έχει ο καθένας στο διαδίκτυο για να κατεβάσει αντίστοιχα. Ναι, και είναι κρίμα. Τι θα πρέπει, καλησπέρα και από μένα, μόλις μπήκα, τι θα πρέπει να κατεβάσουμε? Τίποτε, θα πάω να παρακολουθήσετε. Μόλις μπήκα, θα πρέπει να κατεβάσω κάτι γιατί δεν βλέπω. Όχι, απλά να κλείσετε το μικρόφωνο, γιατί είμαστε στη μέση της παρουσίασης και είστε λίγο καθυστερημένοι. Φαντάζομαι θα βλέπετε. Θα βλέπετε την εικόνα. Μοιράζομαι μια παρουσίαση και ελπίζω να τη βλέπετε. Θα προχωρήσω λίγο. Κλείστε τα μικροφωνάκια σας. Κλείστε τα μικρόφωνα σας, παρακαλώ. Η παρτινέρ μου λοιπόν κλέβει. Ναι, απατά. Γενικά έχουν φέρει το Underdog. Άγγελε, περίμενε, εγώ θα τα κλείσω τα μικρόφωνα. Το έχουν χτίσει όλο αυτό. Πρέπει να τα βρω. Η κυρία Δήμητρα γράφεται να μιλάει. Κέντρο που ήταν... Οκ. Όλα καλά. Απαντάει λοιπόν ο ψυχολόγος. Λυπάμαι που κάποιοι δεν βλέπουν ακόμα. Δεν μπορώ να φανταστώ γιατί όμως. Μήπως να βγούμε και να ξαναμπούμε, ξέρω εγώ. Ναι, τώρα, ναι. Τώρα βλέπουμε. Δεν έχετε γρήγορη σύνδεση, δεν ξέρω. Λοιπόν, απαντάει η ψυχολόγος άντε πάλι.
Το να σε πατάει κάποιος μπορεί να είναι δύσκολο κτλ. Είναι κάτι άλλο που θα θέλεις να συζητήσεις για την ανακάλυψη αυτή. Λέω εγώ, ευτυχώς βλέπω ακόμα ένα άτομο παράλληλα, οπότε τώρα μπερδεύτηκε ψυχολόγος. Μάλιστα, τώρα εδώ η κατάσταση έχει μπερδευτεί, δεν κατάλαβα ότι βλέπετε 2 άτομα ταυτόχρονα και συνεχίζει τη συζήτηση και τέλος πάντων αυτό ήταν ένα αστιάκι για να σας κάνω να δείτε τις πολλές εφαρμογές που έχει. Θα δούμε ακόμα κάνα 2 εφαρμογές. Ακόμα ένα ρομποτάκι, το οποίο μπορείτε με τα παιδιά φαντάζομαι να το παίξετε. Είναι κάποιος που έφτιαξε τον Τζόκοβιτς, Νόβακ Τζόκοβιτς, και μπορείς να μιλήσεις με αυτόν. Δηλαδή, κάνεις ένα ρομποτάκι και του δίνεις ένα χαρακτήρα, μια προσωπικότητα. Μπορεί να είναι ένας σπουδαίος αθλητής, μπορεί να είναι ο Αϊνστάιν, ένας ψυχολόγος, οτιδήποτε. Και παίζει αυτό τον ρόλο. Ρωτάω λοιπόν τον Τζόκοβιτς, είναι αλήθεια ότι δεν εμβολιάστηκε? Δεν ξέρω τώρα αν βλέπετε την οθόνη. Ναι, είναι αλήθεια, απαντάει. Πιστεύω ότι έχω φυσική ανοσία και δεν κινδυνεύω. Του λέω, είσαι επίσης και αντιεπιστήμονας? Όχι, είναι ακριβώς, τα μπερδεύει λίγο. Πιστεύεις όμως στην αστρολογία, στις προσευχές, στις ψευδοεπιστήμες, έτσι? Ναι, έχω μια... Τέλος πάντων, έκανα μια συζήτηση με τον Τζόκοβιτς. Αν θέλετε, υπάρχει το ρομπότ του Αϊνστάιν, αλλά αυτά ας μην τα ανοίξουμε. Αν θέλετε να φτιάξετε τέτοια ρομποτάκια, έχω γράψει ένα άρθρο στην παράλλαξη πώς να φτιάξετε ρομποτάκια. Και έφτιαξα και εγώ κάποια, θα σας δείξω ακόμα ένα, το Dr. Robot. Ελπίζω να βλέπετε την οθόνη. Ναι, όχι. Φορτώνει. Τώρα βλέπουμε ένα πίνακα. Το Dr. Robot, τον βλέπετε εδώ? Τον κέρσορο που γράφει Dr. Robot επάνω. Ναι, μια χαρά. Ωραία. Εδώ λοιπόν του έχω φορτώσει το βιβλίο μου «Η λύθη είναι ανίκητη», το οποίο έχει τη μέθοδο RAW και οποιοδήποτε πρόβλημα έχεις, τότε μπορείς να το ρωτήσεις και να σε βοηθήσει να το λύσεις. Σου δίνει εδώ τις οδηγίες, τι κάνει και σε χαιρετάει. Γεια σου, είμαι ο Dr. Robot. Μπορώ να σε βοηθήσω να λύσεις ό,τι πρόβλημα έχεις. Μοιράσουμε μαζί μου το τι σε απασχολεί. Ξέρω εγώ, δεν μου αρέσει η δουλειά μου. Συγγνώμη. Αυτά τα ελληνικά αγγλικά. Πολύ με τα μιλάει και στα ελληνικά. Γιατί του λες τι γλώσσες να μιλάς. My job, I'm tired και τα λοιπά. Και θα αρχίσει τώρα να σου δίνει ιδέες. Μπορείς να κάνεις κάτι γι' αυτό? Αν δεν μπορείς να κάνεις κάτι γι' αυτό, για να δούμε, ας καθαρίσουμε ποιο είναι το πρόβλημα, κάτι που σε ενοχλεί. Είναι ένα ρομποτάκι που σου μιλάει να σε βοηθήσει για τα προβλήματα. Και επειδή είχα αυτή την παρουσίαση, την έκανα σε πολλούς καθηγητές φυσικής αγωγής τώρα τελευταία, και να ευχαριστήσω τον Γιώργο που οργάνωσε όλες εσάς και θα περάσουμε καλά για τις επόμενες 3 ώρες, 45 λεπτά. Έκανα ένα ρομποτάκι για τη φυσική αγωγή, Dr. Robot, PE, Physical Education. Και αυτό μιλάει ελληνικά, αλλά εδώ σε χαιρετάει στα αγγλικά. Γεια σου, θα σε βοηθήσω αν θέλεις να... Συγγνώμη, λάθος, εδώ. Τι μπορώ να σε βοηθήσω? Μπορώ να σε βοηθήσω να φτιάξεις ένα μάθημα. Αν δεν έχεις ιδέες για δραστηριότητες, έχω ολόκληρη βιβλιοθήκη για ασκήσεις και παιχνίδια για όλες τις ηλικίες και ικανότητες. Μπορώ να σε βοηθήσω να χειρίζεσαι την αίθουσα. Μπορώ να σου πω κόλπα για να γλιτώνεις χρόνο. Μπορώ να σου βγάλω προγράμματα, personalized fitness programs. Μπορώ να σου κάνω assessments, αξιολογήσεις κτλ. Και το ρωτάω λοιπόν, σε χαιρετάει εδώ. Το ρωτάω εγώ, έχω να διδάξω μπάσκετ και έχω 15 παιδιά ηλικίας 9 ετών και έχω μόνο μία μπάλα. Δώσ' μου κάποιες ιδέες για 30 λεπτά, για ένα μάθημα 30 λεπτά. Βεβαίως, coach, εδώ θα σε βοηθήσω. Warm-up, θα κάνεις αυτό. Drills, θα κάνεις αυτό. Station 1, Station 2. Μικρά παιχνιδάκια, 10 λεπτά. Cool down, σου δίνει τις οδηγίες. Θες να το ρωτήσεις κι άλλα? Μπορείς να το γράψεις στα ελληνικά. Συγγνώμη για το λάθος. Φυσικά, το γράφεις στα ελληνικά. Μιλάει και ελληνικά. Το σταμάτησα εδώ. Ωραία. Πήρατε μια ιδέα για 2 μικρές εφαρμογές που μπορούν να σας βοηθήσουν σαν γυμναστές. Έχει κι άλλες? Ναι, έχουμε κι άλλες, πολλές άλλες. Αν, για παράδειγμα, βάλετε σε ένα directory που θα δούμε αργότερα, περιμένω λίγο να φορτώσει την εικόνα σας, φαντάζομαι, στην οθόνη σας. Αν βάλετε λοιπόν στο There is an AI for that, υπάρχει μια τεχνητή νοημοσύνη για αυτό που θέλεις να κάνεις,
personal trainer, θα σας βγάλει 1.700 εφαρμογές που μπορούν να σας βοηθήσουν στην φυσική αγωγή, στο training κτλ. Στο σύνολο έχει 13.000 τεχνητής νοημοσύνης εφαρμογές. Κάποιες δωρεάν, κάποιες που πληρώνεις. Και όταν ξεκίνησα εγώ με αυτό εδώ είχε 300. Τώρα έχει 13.000 και αύριο θα έχει παραπάνω. Λοιπόν, πάμε πίσω στο μάθημα και ξεκινάμε λοιπόν στην ενότητα 1, που ελπίζω να τη βλέπετε. Υπάρχει ένα βιντεάκι για να σας εντυπωσιάσει, το οποίο μάλλον δεν θα ακούτε τη φωνή. Υποθέτω ότι δεν ακούγεται η φωνή, αλλά μιλάει και λέει αυτά που του είπα να πω. Το εντυπωσιακό όμως είναι ότι αυτό το βίντεο δεν είμαι εγώ, είναι μια φωτογραφία που την έβαλα και άρχισε και το έδωσα το κείμενο, το διάβασε. Τώρα μπορούμε να κάνουμε το ίδιο βίντεο με μια φωτογραφία και να του πούμε να μιλάει σε άλλες γλώσσες. Δηλαδή μπορείτε να με δείτε να μιλάω κινέζικα και το στόμα μου κινείται ακριβώς όπως τα κινέζικα ή ιαπωνέζικα ή σουαχίλι ή οτιδήποτε, αλλάζοντας απλά ένα κουμπί. Πώς δημιουργήθηκε αυτό το βίντεο, μπορείτε να φτιάξετε τέτοια βιντεάκια εδώ πέρα. Και φαντάζομαι παίζετε με τέτοια. Αυτό είναι παιχνιδάκι αυτή τη στιγμή, αλλά μπορεί να χρησιμοποιηθεί για να φτιάχνετε βίντεο για παρουσιάσεις κτλ. Μπορούμε να μεταφράσουμε αυτό το μάθημα όλο στα ελληνικά. Είπαμε ναι, πατώντας εδώ Translate to Greek. Δεξί κλικ απάνω και μεταφράζεται. Απλά δεν είναι τόσο καλή η μετάφραση, επειδή η ελληνική είναι πολύ μικρή γλώσσα και δεν έχει πολύ πληθυσμό που ασχολείται και πολλά δεδομένα. Λοιπόν, το δεύτερο μιλάει για είμαστε στο πρώτο μέρος. Το δεύτερο μάθημα, που είναι 5 λεπτά, 10 λεπτά, όσο θέλεις να τα κάνεις, δεν είναι μεγάλα, μιλάει για την τεχνητή νοημοσύνη και τι έρχεται. Εδώ θα σας πω δύο πράγματα, μόνο δεν θα σταθώ πολύ. Ένα, ότι ετοιμάζουμε τους φοιτητές μας και τους μαθητές μας στα πανεπιστήμια για δουλειές οι οποίες δεν θα υπάρχουν ή για τελείως διαφορετικές δουλειές. Δηλαδή θα έπρεπε σήμερα να τους δίνουμε άλλα εργαλεία, άλλα skills, άλλες δεξιότητες που δυστυχώς δεν τους δίνουμε γιατί δεν τις γνωρίζουμε. Και το πανεπιστήμιο είναι outdated, δηλαδή θέλει να αλλάξει. Η εκπαίδευση ολόκληρη έχει αλλάξει από πέρσι τον Δεκέμβριο, απλά όχι πέρσι, την προηγούμενη μάλλον. Συνεχίζετε να βλέπετε άλλες εικόνες, έτσι. Δεν ξέρω γιατί αυτό συμβαίνει πρώτη φορά. Ίσως είναι και δική μου σύνδεση, αλλά όταν είναι δοκιμή να βάλω τα δεδομένα μου. Όταν δείτε την εικόνα του μαθήματος, σας παρακαλώ πείτε μου, για να συνεχίσω. Μπορείτε να βάλετε το link στο chat. Το σύνδεσμο αυτή τη στιγμή δεν μπορώ, αλλά θα τον βάλουμε στο τέλος, άμα καθίστε. Ή αλλιώς μπορείτε να πάτε στη σελίδα μου και να πάτε στα δωρεάν μαθήματα. Βλέπετε τώρα την οθόνη μου ή όχι? Ακόμα όχι. Βλέπετε το μάθημα, Γιώργο? Τώρα μας έστειλε... Οκ, εικόνα. Dr. Spock βλέπουμε τώρα. Το ξέρετε. Οκ, βλέπετε. Εντάξει, τώρα το βλέπετε. Άγγελε, συγγνώμη, τώρα κάποιοι μαρτύρησαν πόσο χρονών είναι. Δεν έπρεπε να το πω αυτό. Μια θεία μου το έβλεπε. Λοιπόν, ο Spock έλεγε «This is life, gentlemen, but not as we know it». Και τώρα είναι «This is work, gentlemen», αλλά όχι αυτή που ξέραμε. Δηλαδή, τι οι δουλειές θα αλλάξουν και του γυμναστή θα αλλάξει. Και φυσικά θα αρχίσετε τώρα, αμάν τι θα γίνει, θα μας πάρουν τη δουλειά κτλ. Θα το συζητήσουμε αυτό λίγο στο τέλος, αλλά σήμερα ο σκοπός μου είναι να σας δείξω τα εργαλεία που υπάρχουν για να κάνουν τη ζωή σας πιο εύκολη. Όχι τόσο να συζητήσουμε φιλοσοφικά και ηθικά. Υπάρχει ένα παράδοξο. Η βιομηχανία, οι δουλειές, όταν πας να πιάσεις δουλειά, σου λένε θέλω να δουλεύεις πιο γρήγορα και πιο έξυπνα. Πιο έξυπνα και πιο γρήγορα, ναι. Να βρεις έναν τρόπο να τα κάνεις όλα με καλή ποιότητα σε πιο λίγο χρόνο. Στην εκπαίδευση λέμε μην κλέβετε. Αυτό το θεωρούμε κλοπή. Εγώ διδάσκω τους φοιτητές μου πώς να γράφουν εργασίες χρησιμοποιώντας το AI. Γράφουν τις εργασίες για τους άλλους καθηγητές και οι άλλοι καθηγητές βαθμολογούν
εργασίες που γράφτηκαν με AI. Στο δικό μου το μάθημα είναι υποχρεωτική η χρήση της τεχνητής νοημοσύνης. Αλλά οι υπόλοιποι συνάδελφοί μου δεν έχουν κάνει catch-up, δεν έχουν καταλάβει ακόμα τι γίνεται και τι πρέπει να κάνουν. Τους λέω φυσικά ότι πρέπει να εξηγήσουν ότι το έγραψαν με τεχνητή νοημοσύνη. Τώρα, ετοιμάζουμε τους φοιτητές για την ζωή τους? Μάλλον όχι. Ούτε τους γυμναστές. Διδάσκω στο ΤΕΦΑ εδώ και 2 χρόνια, ύστερα από 15 χρόνια δικαστήριο και 15 χρόνια στο εξωτερικό. Μπήκα και στο Ελληνικό Πανεπιστήμιο. Λοιπόν, εδώ είναι μια γελιογραφία. Πιστεύουμε ότι οι υπάλληλοι μας θα κάνουν τα πράγματα γρήγορα και τα λοιπά. Πόσο καλά ξέρετε να χειρίζεστε την τεχνητή νοημοσύνη? Και απαντάει ο καημένος, το πανεπιστήμιο μου είπαν ότι η τεχνητή νοημοσύνη είναι κλοπή. Άρα έγινα ειδικός στο να μην τη χρησιμοποιώ. Α, μάλιστα, ενδιαφέρον, θα σας ειδοποιήσουμε. Με λίγα λόγια, εγώ δεν θέλω κάποιο άτομο που δεν ξέρει από τεχνητή νοημοσύνη για να προωθήσει τα βιβλία μου. Άμα δεν ξέρει, θα βρω κάποιον που ξέρει. Πώς μπορούν να με βοηθήσουν? Μπορούν να με βοηθήσουν αυτά τα εργαλεία να μιλάω και να γράφει. Μπορεί να έχω ένα κείμενο και να γίνεται ομιλία. Μπορώ να κάνω μετάφραση. Μπορώ να γράφω οποιοδήποτε κείμενο. Μπορώ να κάνω μία συνάντηση και να μου κρατάει τα minutes, πώς το λέμε στα ελληνικά, τα πρακτικά. Μπορώ να του δώσω ένα άρθρο και να μου πει την περίληψη. Μπορώ να μου γράψει email, θα τα δούμε. Θα τα δούμε μάλλον παρακάτω, ας μην τα λέω. Πολλά από αυτά. Η ερώτηση εδώ πέρα έχει μια συζήτηση, άμα θέλει να συμμετέχει κάποιος. Και η ερώτηση είναι, θα αντικατασταθούμε από τεχνητή νοημοσύνη? Μια απάντηση είναι ναι, μακάρι, γιατί θα κάνει τις δουλειές μας και εμείς θα έχουμε πολύ περισσότερο χρόνο, λιγότερες ώρες, λιγότερες εβδομάδες εργασίες κτλ. Αλλά η απάντηση αυτή τη στιγμή είναι ότι θα αντικατασταθούν τα άτομα που δεν ξέρουν να χρησιμοποιούν νοημοσύνη, τεχνητή νοημοσύνη, από αυτά που ξέρουν. Εντάξει, αυτή είναι η άποψη αυτή τη στιγμή. Εδώ είναι ένα βιντεάκι με το διάφορα ρομπότ. Κάθε εβδομάδα βγαίνουν καινούργια βίντεο με φανταστικά πράγματα που κάνουν τα ρομπότ. Και αυτό το μάθημα είναι... Τώρα φαντάζομαι αργεί να αλλάξει η οθόνη. Είστε στο μάθημα 4 τώρα? Ναι. Εντάξει. Είναι μία μέρα στη ζωή με την τεχνητή νοημοσύνη. Ρώτησα λοιπόν ένα από αυτά τα ρομπότ και του είπα, περιέγραψα μου τη μέρα ενός ατόμου που ξέρει να χειρίζεται τέτοια από το πρωί μέχρι το βράδυ. Βεβαίως, μου απαντάει και μου γράφει αυτά εδώ. Στις 7 ξυπνάει με ένα τέτοιο ξυπνητήρι, μιλάει στο AI, στο βοηθό της, για παράδειγμα στην Alexa, την οποία την έχω μπροστά μου ένα Echo εδώ, το οποίο μπορώ να του μιλήσω και να του πω, Alexa, what's the weather? Currently, in Abelakipi it's 15 degrees Celsius with mostly sunny skies. Tonight, you can expect cloudy skies moving in and out, with a low of 11 degrees. All right, thanks. You know what? I'm bored. Can you play some music for me? You're very, very, oh so very welcome. Yeah, that's fine. Alexa, play some music for me. All right, here's Spotify. Alexa, thanks, stop. Και τα λοιπά και τα λοιπά. Μπορώ να τη ζητήσω να μου πει πόσο κάνει 5x10, μπορώ να τη ρωτήσω για τα νέα, μπορεί να... ό,τι μπορείτε να φανταστείτε. Αυτό λοιπόν κάνει 30, 40, 50 ευρώ. Είναι καταπληκτικό, μου ανοίγει τα φώτα, μου ανοίγει το στέρο και τα λοιπά και τα λοιπά. Αυτά είναι αυτά που μπορώ να κάνω. Θέλετε να κάνετε ένα τεστάκι, υπάρχει εδώ το Europass για Digital Skills, αλλά δεν έχει ακόμα βάλει τεχνητή νοημοσύνη από όσο ξέρω. Δηλαδή είναι προηγούμενη δεκαετία, αν ξέρετε να χρησιμοποιείτε κομπιούτερ κτλ. Πάμε όμως γρήγορα στο δεύτερο μέρος, το οποίο είναι το πιο ενδιαφέρον, και να δούμε το πρώτο μάθημα που έχει κάποιες βασικές αρχές. Να πω ότι οι φωτογραφίες όλες αυτές έχουν γίνει τις έχω πάρει μάλλον από το Pixabay, αλλά θα μπορούσα να κάνω και εγώ φωτογραφίες. Απλά δεν έχει πια νόημα, γιατί για δείτε λίγο εδώ άμα λέξικα. Για παράδειγμα το λέξικα που κατασκευάζει και φωτογραφίες. Ελπίζω να βλέπετε την οθόνη λέξικα. Θα δείτε εδώ, μπορείτε να του βάλετε έναν όρο και να σας βγάλει χιλιάδες φωτογραφίες, πολύ όμορφες.
σε αυτό που ψάχνετε. Δεν χρειάζεται να κατασκευάσετε, γιατί η κατασκευή παίρνει λίγο χρόνο και πρέπει να μάθετε πώς να το κάνετε, αλλά άμα θέλετε να κατασκευάζετε φωτογραφίες, υπάρχουν και τέτοια. Και βίντεο, μάλιστα. Μπορεί να του πεις: κάνουμε ένα βίντεο με 3 παιδιά που παίζουν στην αυλή μπάσκετ και ο ένας είναι ψηλός, ο άλλος είναι... και στο κάνει και είναι σαν να είναι από το Disney. Από την Metro Goldwyn Mayer κτλ. Λοιπόν, οι αρχές οι βασικές είναι αυτές. 1. Αν συνεχίσουμε να κάνουμε αυτά που κάναμε, θα συνεχίσουμε να παίρνουμε αυτά που παίρνουμε. 2. Καλά θα κάνουμε να μάθουμε να δουλεύουμε πιο έξυπνα. 3. Θα το δούμε. Πρέπει να κολλήσουμε το τσεκούρι μας. Και πάμε λοιπόν να δούμε θα κολλήσουμε το τσεκούρι μας. Καλά, υπάρχουν κι άλλα. Πρέπει να γίνετε επαγγελματίες επιλυτές προβλημάτων. PPS. Professional Problem Solver. Εγώ το λέω επαγγελματίας επιλυτής προβλημάτων. Γιατί όσο πιο καλοί είστε, τόσο πιο εύκολη θα είναι η ζωή σας και πιο πολύτιμη θα είστε στον κόσμο. Αυτή την παραβολή, την αναλογία, μάλλον δεν ξέρω αν την έχετε ακούσει. Ένας ξυλοκόπος στο δάσος κόβει δέντρα, αλλά δυσκολεύεται. Και περνάει ένας φίλος του και λέει: μήπως πρέπει να κονίσει το τσεκούρι. Και λέει αυτός: δεν προλαβαίνω, έχω τόση δουλειά. Και λέει λοιπόν ο φίλος, ότι ο Στίβεν Κόβι είπε ότι αν ακονίσεις το τσεκούρι σου και εξοδέψεις λίγο χρόνο, όπως κάνετε και εσείς εδώ, in the long run, δηλαδή στην επόμενη εβδομάδα, τον επόμενο μήνα, θα σας γλιτώσει πολύ περισσότερο χρόνο από όλα αυτά που κάνετε. Για παράδειγμα, αν κάνετε το μάθημα που σας προτείνω, νομίζω η ζωή σας θα γίνει πολύ πολύ πιο εύκολη. Αυτές είναι λοιπόν κάποιες βασικές αρχές και πάμε τώρα σε τεχνολογίες παλιές, αλλά που πρέπει να τις μάθετε οπωσδήποτε. Και στα επόμενα 2-3 μαθήματα θα δούμε τις καινούργιες. Αυτές είναι παλιές τεχνολογίες. Ποια είναι η πρώτη παλιά? Καλά θα κάνετε να μάθετε να μιλάτε στο Google και να γράφει. Find me the... Τι να πω? Δεν μου έρθει κάτι. Ξανά. Find me a pharmacy in Thessaloniki. In Thessaloniki. Βρήκε το λόγος πάντων. Έχει εδώ λοιπόν ένα μικροφωνάκι το Google σας, το Chrome, φαντάζομαι περισσότερο, πολύ χρησιμοποιεί το Google, με το οποίο μπορώ να υπαγορεύσω. Το ίδιο όμως μπορώ να κάνω και με τα Google Docs, με τα Google Slides, με το Microsoft Word. Μπορώ λοιπόν να του μιλάω και να γράφει. Το τρίτο μου βιβλίο το έγραψα μέσα σε 2 μήνες το καλοκαίρι, μιλώντας. Η κυρία Όλγα θα αποχωρήσει γιατί δεν μας ακούει. Οι άλλοι με ακούτε? Ναι, σας ακούμε. Ναι, σας ακούμε. Ωραία. Θα σας έχω βάλει λοιπόν εδώ ένα βιντεάκι που εξηγεί πώς γίνεται. Εδώ τα links όλα, άμα θέλετε στο Google, άμα θέλετε στο PC, άμα θέλετε στο Google Docs. Εδώ όλα τα links εξηγούν πώς μπορούμε να τα κάνουμε. Και το βιντεάκι είναι πολύ καταπληκτικό. Προτείνω να μην προχωρήσετε τη ζωή σας άμα δεν μάθετε να χρησιμοποιείτε την υπαγόρευση στο laptop, στο mobile, στο tablet. Φαντάζομαι στο κινητό θα μιλάτε στο Facebook ή στο Viber. Δεν χρειάζεται δηλαδή να γράφετε πλέον. Φανταστείτε ότι δεν έχετε δάχτυλα. Εγώ δεν έχω δάχτυλα εδώ και ένα χρόνο, δεν γράφω τίποτα. Όλο του μιλάω. Κάνει λαθάκια, το διορθώνω μετά. Μπορείτε να μιλάτε και στο κινητό σας. Για παράδειγμα, για να έχω ένα κινητό εδώ μπροστά μου. Hey Google, give me directions how to get to the city center. The best way to get to Thessaloniki city center by car is via Monasteriou in Egnatia, and will take about 15 minutes in heavy traffic. Ό,τι άλλο θέλετε. Τα κινητά σας λοιπόν πολύ εύκολα μπορείτε να ενεργοποιήσετε το Google Assistant, το Siri και να του λέτε. Τι να του λέτε? Μπορείτε να του λέτε ψάξε το ίντερνετ για να βρεις αυτό. Έχουμε την Google Assistant, έχουμε τη Siri, Cortana, Alexa, πολύ βοηθή. Παραδείγματα τι μπορείς να τους ζητάς, πάρε τον Γιώργο το Ράπτη. Βέβαια είναι στα αγγλικά και πρέπει να πεις George Raptis και να το καταλάβει. Ή στείλε ένα μήνυμα στον τάδε, πες του ότι έρχομαι την ώρα που οδηγάτε. Δεν χρειάζεται να πιάνετε το τηλέφωνο πια. Να το ρωτήσετε για τον καιρό, αυτό που έχει να πει. Βάλε μου μια υπενθύμηση ότι σε μια εβδομάδα έχω σεμινάριο στις 7 η ώρα στην Κύπρο. Βάλε μου ένα ξυπνητήρι. Βάλε ένα timer, ένα χρονοδιακόπτη για να τι βράζω αυγά και θέλω να βράσουν 3 λεπτά. Ψάξε τον ιστό για τα τελευταία νέα. Παίξε μουσική. Πάνε με εκεί πέρα.
Πώς σου κάνει 25 φορές 36 κτλ. Αυτά είναι παραδείγματα. Εδώ έχει links. Πώς το κάνω αυτό? Ακολουθήστε αυτά τα βήματα που θα τα βρείτε στο μάθημα. Δεν είχαμε χρόνο για να σας τα δείξω. Ένα άλλο καταπληκτικό, παλιά τεχνολογία και πάλι, είναι τα email. Φαντάζομαι ότι στέλνετε email, απαντάτε σε email. Δεν χρειάζεται πια, διότι υπάρχουν τα email assistants. Τι κάνουν αυτά? Μπορεί να του πεις, βρες μου τα email που αντάλλαξα με τον Γιώργο Ράπτη και κάνε μια σύνοψη. Και βγάλουμε τα κύρια σημεία. Τι συμφωνήσαμε την τελευταία φορά, θύμισε μου, και το κάνει. Όλα αυτά που ξαναλέω μπορείτε να τα βρείτε εδώ πώς γίνονται. Αυτά είναι για εσάς, για προσωπική χρήση. Μπορεί να διαβάζει και να απαντάει στα emails. Εγώ δεν απαντάω πια σε emails. Μου στέλνουν κάτι και εγώ το βάζω στη μηχανή. Υπάρχει ένα ρομποτάκι, δεξί κλικ και απαντάει στα email κατευθείαν. Πολύ ευγενικά, πολύ ωραία. Βάζει οξύες, βάζει τόνο στα ελληνικά και στα αγγλικά. Εδώ για παράδειγμα, τι είναι? Μου είπαν αυτό εδώ και πάτησα το κουμπί και πάτησα αυτό εδώ. Συμπλήρωσα από κάτω ότι το έκανε το Bing αυτό για τον προφέσορο Αθηνός. Μπορεί να κάνει καινούργια email. Για παράδειγμα, εδώ είσαι ο manager ενός νοσοκομείου. Γράψε ένα email στο staff, προσωπικό, να τους εξηγήσει ότι απαγορεύεται το κάποιον στο νοσοκομείο. Δεν ξέρω αν το πιστεύετε, αλλά στο νοσοκομείο καπνίζουν. Μέσα στα γραφεία και ταλαιπωρούνται αυτοί που δεν καπνίζουν. Φαντάζομαι και σε κάποια σχολείο θα καπνίζουν μέσα στα γραφεία σας και αυτοί που δεν καπνίζετε θα ταλαιπωρήσετε. Ελπίζω να μην συμβαίνει, αλλά έγραψε λοιπόν αυτό το πολύ ωραίο email. Εγώ δεν έκανα τίποτα. Εδώ είναι οι εφαρμογές αυτές. Κάποιες είναι δωρεάν στην αρχή, κάποιες μετά πρέπει να τις πληρώσεις, αλλά υπάρχει λύση. Για όλα αυτά υπάρχουν λύσεις δωρεάν που θα τις βρείτε μέσα στο μάθημα για να μην πληρώνετε. Υπάρχουν και τα extensions. Τα extensions είναι στο Chrome για παράδειγμα εδώ πάνω που έχει ένα σωρό extensions. Να κλείνεις τις εισαγγελίες, να του μιλάς και να γράφει, διάφορα browser extensions, παραδείγματα εδώ πέρα. Ελπίζω να γνωρίζετε, να χρησιμοποιείτε τα βασικά εργαλεία όπως είναι τα Google Docs, το Workspace, το Google Drive, τα συνεργατικά εργαλεία. Για να διδάσκετε μπορεί να χρησιμοποιήσετε το Mentimeter, Kahoot που έχουν έτοιμα παιχνιδάκια με ερωτήσεις κτλ. Θα τα βρείτε όλα εδώ. Αυτά είναι παλιά όμως. Τώρα πάμε στα καινούργια. Πάμε λοιπόν, τελειώνει αυτή η ενότητα, 2 κατηγορίες από εργαλεία, πάρα πολλές, όχι πάρα πολλές, συγγνώμη, 5-10. Οι βασικές είναι να γράφουν, chatbots τα οποία γράφουν κείμενο, και εδώ είναι τα δωρεάν, σας έχω βάλει τα δωρεάν, τα πολύ καλά, το Perplexity είναι εξαιρετικό, το BART, το Bing, το ChatGPT είναι παλιό, το 2021 οι πληροφορίες του, αλλά το Bing της Microsoft συνδέεται στο ίντερνετ και έχει τωρινές πληροφορίες. Το Perplexity σας βάζει και references, αναφορές από πού το βρείτε. Κυρία Αθανασιάδου, θέλετε κάτι? Κατά λάθος πατήσω. Και το Gemini. Ναι, σωστά. Το Gemini είναι το BARD, έχει αλλάξει. Είναι το παλιό το BARD. Το BARD, ναι, παλιά έτσι λεγόταν. Ναι. Θα αλλάξω εδώ να το κάνω Gemini είναι. Λοιπόν, το POE που μπορείς να φτιάξεις και ρομποτάκια και πολλά άλλα. Μπορούν να εργαλεία που ελέγχουν τη γραμματική σας, πληρωμένα και δωρεάν. Θέλετε να κάνετε εικόνες, μια άλλη κατηγορία, όλα αυτά τα εργαλεία. Θέλετε να κάνετε editing στις εικόνες, αυτά εδώ και πολλά άλλα. Θέλετε να κάνετε βίντεο, θέλετε να κάνετε edit το βίντεο. Θέλετε να κάνετε κεφαλές που μιλάνε σαν τη δικιά μου, με audio, από κείμενο σε ομιλία. Αυτές είναι οι κατηγορίες, έτσι. Να γράψετε κώδικα. Δεν χρειάζεται πλέον να γράφουμε κώδικα για computer. Του λέμε κάνουμε ένα τέτοιο application. Εντάξει, τελειώσαμε λοιπόν το νούμερο 2. Δεν σας ρωτάω αν έχετε ερωτήσεις, φαντάζομαι θα έχετε, αλλά ετοιμαστείτε για τα σκληρά τώρα, είναι τα ωραία. Εδώ λοιπόν, για να κάνω αυτό το μάθημα, ρώτησα ένα από αυτά το Bing εδώ, το ρώτησα με τι ασχολούνται οι εκπαιδευτικοί όλη την ημέρα, ποια είναι τα tasks, οι δουλειές που έχουν να κάνουν. Και μου απάντησε, τα έβαλε και το είπα βάλτε σε table, σε πίνακα. Αριστερά είναι το τι πρέπει να κάνουμε μια παρουσίαση. Ωραία. Με τι εργαλείο μπορώ να το κάνω? Με αυτά τα εργαλεία, για παράδειγμα. Βέβαια είναι τώρα εκατοντάδες. Να κάνουν καινούριο κείμενο, να κάνουν ένα καινούριο μάθημα. Με ποια εργαλεία? Θα δούμε τέτοια εργαλεία. Να κάνουν ένα quiz, να βαθμολογήσουν. Σε αρκετά πανεπιστήμια, στην Αγγλία ξέρω ένα, 50% των καθηγητών χρησιμοποιούν ένα εργαλείο που βαθμολογεί αντί για αυτούς. Και γλιτώνουν χρόνο να κάνουν
Και κάνει πολύ καλύτερη δουλειά. Δίνει πολύ αναλυτικό feedback, γιατί είναι δύσκολο να κάτσεις και να γράψεις πολλά πράγματα μαζί. Να απαντήσεις στους φοιτητές και να τους βοηθήσεις. Κάνει πολύ καλή δουλειά. Το Perplexity, το άλλο το εργαλείο, του ρώτησα την ίδια ερώτηση, μου έδωσε κάποια άλλα εργαλεία. Τέλος πάντων, το Gemini μετά πήγα και του είπα δώσ' μου μόνο δωρεάν εργαλεία. Βέβαια σου δίνει δωρεάν εργαλεία και κάποια από αυτά μπορεί να είναι freemium, που σημαίνει σου δίνω κάποια από τα κομμάτια μου, αλλά δεν σου δίνω όλες τις επιλογές και όλες τις λύσεις που έχω. Λοιπόν, ας το προχωρήσω. Και για να μην μπερδεύεστε, εδώ έκανα μια επιλογή με καλά εργαλεία που χρησιμοποιώ εγώ καθημερινά σχεδόν. ChatGPT, που έχει και έτοιμο prompts. Αν το βάλετε αυτό εδώ, θα δείτε ότι έχει έτοιμο prompts. Ας το ανοίξω λίγο για να το δείτε. Αυτό είναι το δικό μου το ChatGPT. Θα αργήσει λίγο να φορτώσει, φαντάζομαι. Που έχει ενσωματωμένο μια άλλη εφαρμογή με έτοιμα prompts. Τι είναι τα prompts? Είναι οι προτροπές που του δίνω για να με βοηθήσει. Και όταν έχω κάποια έτοιμη, δεν το φόρτωσε, δεν πειράζει, κάποια έτοιμη προτροπή, τότε δεν χρειάζεται να κάθομαι και να γράφω. Δηλαδή, αν έχω κάτι που του λέει είσαι ένας εξαιρετικός σχεδιαστής μαθημάτων ή ένας εξαιρετικός γυμναστής, κάνουμε ένα πρόγραμμα, ό,τι σου ζητήσω, τότε δεν χρειάζεται να το γράψω, απλά του γράφεις, θέλω, ξέρω, upper body, να χτίσω το πάνω σώμα μου και το κάνει αυτό. Τέλος πάντων, θα τα χαζέψετε για αυτά. Εδώ είναι μια σύγκριση, ένα πινακάκι. Αν θέλετε να κάνετε παρουσιάσεις, απλά του λες κάνω μια παρουσίαση για τεχνητή νοημοσύνη και στην κάνει. 10 slides με ωραίες φωτογραφίες δικές του, καινούριες. Το Magic Slides, το Tommy, έχει και για εκπαιδευτικούς δωρεάν αρκετά. Αλλά έχει και άλλους τρόπους να τα κάνεις. Μπορείς να πεις στο ChatGPT, για παράδειγμα, κάνε μου την παρουσίαση και μετά να πας σε αυτά που σου έδωσε τις οδηγίες, να τις βάλεις στο Canva και να το κάνει το Canva. Τέλος πάντων. Αυτά είναι που σας ενδιαφέρουν πολύ τώρα. Το Magic School, το EduGPT, το EduAid κτλ. Αυτά τι κάνουν? Τα πάντα που κάνει ένας δάσκαλος. Κάθισε λοιπόν κάποιος πριν περίπου 6 μήνες, μου φαίνεται, μπορεί να έχει και παραπάνω, που ξεκίνησε το Magic School και είπε τι κάνουν οι δάσκαλοι, αυτό που είπα και εγώ. Τι κάνουν οι καθηγητές, κάνουν αυτό και αυτό και αυτό. Ωραία, θα τους κάνω ένα ρομποτάκι για κάθε ένα από αυτά που κάνουν μέσα στην τάξη και στο σχολείο και εκτός σχολείου κτλ. Και τώρα περιμένουμε να ανοίξει και θα δείτε, ελπίζω σιγά σιγά, αργή χαρακτηριστικά. Έχει φυσικά τη Reina το chatbot, όπως είναι το ChatGPT, αλλά έχει εδώ ένα σωρό εργαλεία για να κάνεις ό,τι θέλεις. Rubric Generator. Κάνω μια ρουμπρίκα για να αξιολογήσω τους φοιτητές μου, τους μαθητές μου στο βόλεϊ. Κάνουμε ένα μάθημα για αυτό το topic, αυτό που κάναμε προηγουμένως, για να διδάξω ενόργανοι σε παιδάκια τόσο. Υπάρχει, δεν ξέρω αν αυτό το κάνει, αλλά υπάρχει ένα άλλο εργαλείο το οποίο μπορείς να βγάλεις μια φωτογραφία την αίθουσα με το χώρο που έχεις, να βγάλεις μια φωτογραφία τα όργανα, στην ίδια φωτογραφία, ας πούμε, και να πεις να έχω 2 μπάλες και μια αίθουσα η οποία έχει 5x5. Έχω τόσα παιδάκια, τι μπορώ να κάνω? Και θα σου δείξει, θα σου γράψει τι μπορείς να κάνεις. Να δω λίγο, αν μπορώ να βρω ένα πολύ ωραίο που είχα μισό λεπτό. Πού το έβαλα. Δεν το βρίσκω. Το βρήκα. Πού τα βρίσκω αυτά? Παρακολουθώ συνέχεια TikTok και TikTok και βίντεο στο YouTube και τα λοιπά. Και μαθαίνω συνέχεια από αυτά. Στο τέλος έχω και links για να κάνει εσείς το ίδιο. Συνδέσμους. Μια κοπέλα που δημοσιεύει στο σχολείο. Ένα σχολείο, για την φωτόση. Έβγαλε φωτογραφία ένα παιχνιδάκι, κάτι λέω σπανού, για να ενεργούμε. Τα οποία ήταν κύμα, τα Legos. Και του λέει, τι μπορώ να κάνω αυτά εδώ? Γραφεί και το AI αναγνωρίζει τα σχήματα των Legos και σου δίνει διάφορες επιλογές, ότι μπορείς να ενώσεις αυτό με εκείνο και εκείνο με το άλλο. Καταλαβαίνετε. Εδώ είναι η φωτογραφία από τα σχήματα Legos. Δεν βλέπετε κάτι. Παίρνουμε λοιπόν Legos τα οποία είναι χύμα σε ένα κουβά, τα βγάζουμε φωτογραφία και του λέμε φτιάξε μας
τι μπορείς να μας φτιάξεις. Βλέπετε τίποτα, όχι? Άλλο παιδί μου. Όχι, δεν φαίνεται. Φαίνεται η Άκουγα πρώτη τον μπαμπά μου. επιφάνεια του Magic. Καλά, παρακολουθώ ένα σεμινάριο. Γιατί αυτό πρώτη φορά το πάθαμε. Με τις Ο Ράπτης εφαρμογές το κάνει, του. ο Ράπτης με κάνει μέσα τηλεπρόσκληση. Καλά, καταλάβατε όμως τι ήθελα να σας πω. Ναι. Θα σας βάλω το link και γι' αυτό για να το δείτε. Σας είχα βάλει ένα άλλο. Όχι ρε, είναι ένας καθηγητής στο Βγάζει λοιπόν φωτογραφία το χώρο που έχεις και του λες πες μου ιδέες τι μπορεί να κάνει. Το ίδιο μπορείς να κάνεις και στο ψυγείο σου. Ανοίγεις το ψυγείο και λες αυτά έχω μέσα. Πες μου τι μπορεί να μου γίνει. Τι μου λείπει, τι να πάω να ψωνίσω. Και ένα σώρο άλλες τέτοιες ιδέες. Και αυτά είμαστε ακόμα στην αρχή. Λοιπόν, οι εφαρμογές του Magic School μεταφράζεται και αυτό στα ελληνικά. Μπορείς να γράψεις ένα email για την οικογένεια, μπορείς να δώσεις feedback. Μπορείς να μεταφράσεις, να κάνεις τραγουδάκια για τα παιδιά, μπορείς να κάνεις καινούργια παιχνίδια. Κάνουμε καινούργιο παιχνίδι το οποίο να είναι ένα μείγμα μπάσκετ και ποδόσφαιρο. Και θα σου το κάνει, θα σου βγάλει κανόνες, θα σου δώσει οδηγίες. Κάνε το πιο απλό, κάνε το για... Εξήγησε στα παιδιά τη σημασία του αθλητισμού και κάνε στο επίπεδο της 5ης δημοτικού. Τώρα ανέβασε το επίπεδο και κάνε στο επίπεδο της Δευτέρας Λυκείου. Εντάξει. Και το ίδιο κείμενο μπορεί να το κάνει καινούριο, να το αλλάξει επίπεδο. Έχει λοιπόν εδώ άπειρες εφαρμογές στο Magic School, θα το βρείτε και αυτό μαζί με τα άλλα στο μάθημα. Θέλετε να κάνετε ένα καινούριο μάθημα, υπάρχουν εργαλεία τα οποία του λες θέλω να μου κάνεις ένα καινούριο μάθημα. Ένα καινούριο βιβλίο θέλω να μου κάνεις. Αν τα παιδιά σας μαθαίνουν αγγλικά, ιταλικά, τουρκικά, δεν ξέρω τι, το Duolingo με πολύ λίγα χρήματα, 5, 6, 7 ευρώ το μήνα, μπορεί να σας γλιτώσει από τα φροντιστήρια. Αν δεν σας αρέσει αυτό, υπάρχει τώρα ένα ρομπότ που έχει τη φάτσα τη δικιά μου για παράδειγμα και το παιδάκι βλέπει σαν να έβλεπε σε Skype κάποιον καθηγητή, το ρωτάει ερωτήσεις και το ρομπότ απαντάει. Ή συζητάνε μαζί και λέει το παιδί I go school tomorrow. Και διορθώνει το ρομποτάκι και λέει No, you want to say you will go to school tomorrow. Okay. Και προχωράμε. Μια καταπληκτική παρουσίαση υπάρχει σαν τη δικιά μου, αλλά με ωραία γραφικά εδώ πέρα. Δεν θα τη βάλω γιατί μάλλον θα αργήσει να ανοίξει και θα καθυστερήσουμε. Και ήδη έχουμε φτάσει στα 50 λεπτά, οπότε πρέπει να τελειώνω. Λοιπόν, εδώ σας έχω βάλει... είπαμε 45 λεπτά, αλλά έχουμε, με τις καθυστερήσεις λίγο θα πάμε στα 60 μάλλον. Και μετά θα έχουμε συζήτηση, φυσικά. Πώς θα γράφετε προτροπές, ένα άλλο κεφαλάκι με οδηγίες και προχωράω λίγο παρακάτω να πάω μόνο για φυσική αγωγή. Εδώ έχω κάνει ένα μάθημα ειδικά για φυσική αγωγή. Ελπίζω να βλέπετε την κοπελίτσα του καρτούν. Ναι. Πατάω το spacebar και το πληκτρολόγιο το spacebar και μπορώ να μιλήσω. Να πω, ναι. Εγώ τώρα ναι, βλέπω την κοπελίτσα. Εντάξει, ήρθαν και κάποια χεράκια. Ωραία, μας βοηθάει. Δεν καταλαβαίνω γιατί αργεί τόσο σήμερα. Λοιπόν, εδώ του είπα, δώσ' μου, ρώτησα το Gemini, να μου κάνει, ας το κάνουμε. Λοιπόν, create 8 to 10 short prompts. Δημιούργησε πάνω στο Gemini, το οποίο το έχω εδώ πάνω. Τώρα θα το δείτε, όμως έχει αργήσει πάλι. Ανοίγω το Gemini. Έχω ένα bookmark πάνω στο computer μου. Το βλέπετε? Πρέπει να λέει Hello Angelos, how can I help you today? Και στα ελληνικά μια χαρά. Ναι, δουλεύει και στα ελληνικά μια χαρά, μπράβο. Αλλά γενικά να ξέρετε ότι τα αγγλικά είναι πιο... σκέφτεται στα αγγλικά και μετά τα μεταφράζει. Αν μπορείτε να του δίνετε στα αγγλικά, καλώς, αλλιώς στα ελληνικά. Λοιπόν, κάνει καλή μετάφραση όμως, κύριε καθηγητά. Έχει πιάσει δηλαδή το λογισμό του Έλληνα. Δεν είναι έτσι ακριβώς. Είναι το Google Translate, το οποίο λειτουργεί εδώ και πολλά χρόνια και έχει μαζέψει αρκετά στη βάση δεδομένων και ξέρει να κάνει καλή μετάφραση. Βελτιώνεται συνέχεια. Βελτιώνεται, ναι. Βελτιώνεται. Κάνε μου 10 προτροπές για να μπορώ να δείξω στους καθηγητές φυσικής αγωγής πώς μπορούν να χρησιμοποιήσουν τα chatbots στην δουλειά τους. Πατάμε το κουμπί να δούμε τι θα μας πει. Βλέπετε ότι δεν αργεί καθόλου.
Δηλαδή, και μας δίνει ιδέες πώς μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε αυτά τα prompts. Μπορώ να πάρω τώρα αυτό εδώ. Πρότεινε modifications, παραλλαγές για push-ups και κάντες accessible. Συγγνώμη, τα ελληνικά μου δεν είναι πολύ καλά. Για διαφορετικά επίπεδα φοιτών. Την παίρνω αυτή την προτροπή. Μου έδωσε λοιπόν 10 προτροπές, παίρνω μία από αυτές, του τη δίνω και θα μου φτιάξει εδώ. Θα μου φτιάξει. Άρχιε το ίντερνετ μου λέει. Όχι, εντάξει, δουλεύει. Μου έφτιαξε τώρα διαφορετικές ιδέες για push-ups για διαφορετικά επίπεδα. Για αρχάριους, για μεσαίου επίπεδου και για advanced. Και μπορώ να το κάνω και στα ελληνικά, προφανώς, έτσι. Άρα λοιπόν μπορώ να κατευθύνω το Gemini να μου κάνει ό,τι θέλω. Τι θέλω. Γρήγορα μαθήματα. Έβρεξε. Τι θα κάνω. Δώσ' μου ιδέες. Διδάσκω volleyball, αλλά δεν ξέρω. Έχεις καμιά ιδέα. Θα σου δώσω ιδέες. Και τα λοιπά. Ένας μαθητής μου έβγαλε τον κάτω στο πόδι. Βοηθάτε. Αστράγαλο. Κόλλησα. Συγγνώμη. Δώσε μου καινούριους τρόπους, ωραίους αστείους τρόπους για να κάνουμε jumping jacks κτλ. Οι γονείς ζητάνε για δραστηριότητες για μετά το σχολείο για το παιδί του το οποίο έχει κινητικά προβλήματα. Έχεις κάποιες ιδέες. Σου δίνει ό,τι θέλεις. Εντάξει. Ήταν αυτό που σας είπα. Έχει επιλογές μάλιστα, όχι μία. Ναι, άμα του πεις δώσ' μου κι άλλες. Για το χαμηλό επίπεδο, για πιο ψηλό, για έναν επιστημονικό λόγο. Έχει πολλές επιλογές στα κέντρα. Έτσι. Μπράβο, χαίρομαι που το ξέρετε καλά. Λοιπόν, μπορώ να του πω αυτό που σας είπα. Βγάζω μια φωτογραφία του workout, τα βάρη και το τι έχω, τα σκηνάκια που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και τα medicine balls και του λέω, δώσ' μου fun exercises, αστείες ασκήσεις, ιδέες για 15 άτομα, τρίτης γυμνασίου, δημοτικού, οτιδήποτε. Είναι σαν να έχεις το Dr. Spock ή ένα ρομπότ που είχαν εκεί στο Star Trek και να μιλάς στο ρομπότ και να σου λέει οτιδήποτε θέλεις. Εδώ λοιπόν σας έχω βάλει για να μην ψάχνετε κάποια πολύ ωραία sites, ιστοσελίδες, πώς μπορείτε να τα χρησιμοποιήσετε. Αυτό είναι χρησιμοποιία, αλλά δεν ξέρω αν θα αργήσει να εμφανιστεί στην οθόνη σας. Μπορείτε τέλος πάντων να τα βρείτε εδώ πέρα και υπάρχουν και μαθήματα για φυσική αγωγή, ειδικά για φυσική αγωγή, που κατασκευάσαμε κάποιοι. Αυτό είναι πολύ ωραίο site. Δεν ξέρω αν άνοιξε, το βλέπετε. supportrealteachers.org. Ναι, όχι, μπορεί. Βγάλτε κανένα χεράκι άμα το βλέπετε. Όχι ακόμα. Δεν το βλέπω. Όχι ακόμα. Όχι ακόμα. Τι έχουμε πάθει. Μας μάτιαξαν. Βλέπω το χεράκι είναι κάτω. Αν ήμασταν διαζώσεις όμως θα βοηθούσαν όλοι. Ναι, θα έπαιζε. Κάτι δεν πάει καλά με το ίντερνετ, μπορεί να φταίει το δικό μου. Λοιπόν, αυτό είναι καταπληκτική σελίδα. Έχει όλα αυτά που σας είπα. Τι θέλεις να κάνεις, τώρα το βλέπετε, αλλά δεν ξέρω αν βλέπετε αυτό που βλέπω εγώ. Διάφορες εφαρμογές, είναι σε μενού που ανοίγουν και κλείνουν. Άμα θες να κάνεις έρευνα, άμα θες να κάνεις καινούργια παιχνίδια, ορίστε. Prompt. Προτροπή. Κάνε ένα νέο σπορ που κάνει ποδόσφαιρο και μπάσκετ μαζί. Και σου κάνει εδώ τους κανονισμούς, σου κάνει τα benefits. Κάνε μου online learning games. Κάνε μου role-play scenarios. Κάνε μου... τα link είναι στο μάθημα, κυρία Όλγα Θερμού. Το ξέρετε ότι δεν τα βλέπετε. Γι' αυτό όμως θα σας δώσω το μάθημα και μπορείτε να πάτε ό,τι ώρα θέλετε, όση ώρα θέλετε και να παίξετε εκεί πέρα. Στα άλλα γυρνάω στο μάθημα και προσπαθώ να τελειώσω. Λοιπόν, παιδεύτηκα πολύ καιρό και έβαζα συνδέσμους και bookmarks. Εδώ, άμα δείτε στο δικό μου το PC, έχω τουλάχιστον 2.000 bookmarks οργανωμένα σε κατηγορίες. Αλλά όταν υπάρχει ένα πρόβλημα, κάποιος βρίσκει τη λύση. Κάποιος σκέφτεται, πρόβλημα ίσον λεφτά, ίσον λύση. Δηλαδή, αν καταφέρω και βρω τη λύση για αυτό το πρόβλημα που έχει ο Ροδαφινός, θα βγάλω χρήματα. Ποιο είναι το πρόβλημα, θέλω να μαζέψω σε ένα μέρος όλα τα εργαλεία. Και κάποιος θα μπορεί να κάνει search και να λέει, θέλω να βρω αυτό εδώ και να το βρίσκει. Λοιπόν, το κάνανε.
Υπάρχει το There is an AI for that, υπάρχει ένα εργαλείο για οτιδήποτε θέλεις και άμα βάλετε εκεί physical education, fitness, keywords θα σας δώσει δεκάδες, εκατοντάδες εργαλεία δωρεάν και επιπληρωμή. Και μπορεί να βάλεις και επιλογές. Θέλω δωρεάν μόνο, όχι επιπληρωμή. Αυτό είναι το ρομπότ που έκανα. Εδώ έχει οδηγίες, αν θέλετε να φτιάξετε ρομποτάκια, έχουν πάρα πολύ πλάκα. Και με τα παιδιά μπορείτε να το κάνετε κιόλα. Κάντε ρομπότια για τη φυσική αγωγή, για παράδειγμα. Κλείνω. Στην αρχή, λοιπόν, έλεγα τους φοιτητές μου, όταν με ρωτούσαν κάτι, τους έμαθα να βγάλουν το ερωτηματικό από το τέλος. Δηλαδή, υπάρχει τρόπος για να το κάνω αυτό? Και τους έλεγα, στο τέλος του μαθήματος, βγάζαν το ερωτηματικό και λέγανε, υπάρχει τρόπος για να το κάνω αυτό πιο γρήγορα και πιο εύκολα. Τώρα, απλά πρέπει να βρούμε πώς θα το κάνουμε. Αυτό που θέλω να μάθετε από αυτό το μάθημα είναι ότι οτιδήποτε θέλετε να κάνετε, υπάρχει κάποιο εργαλείο τεχνητής νοημοσύνης. Κάποιος τρόπος που θα σας δώσει οδηγίες, θα σας βοηθήσει να το κάνετε. Από εδώ και πέρα θέλω να σκέφτεστε με αυτό το σκεφτικό. Έχω τη λύση. Έχετε κάποιο πρόβλημα? Πείτε μου το πρόβλημά σας. Έτσι, να πηγαίνετε στους φίλους σας και να λέτε τι πρόβλημα έχεις. Έχεις κάποιο πρόβλημα? Γιατί εγώ έχω τις λύσεις. Πες μου ένα πρόβλημα. Κάνε λοιπόν τα AI directories, πώς να το πω, εδώ είναι κάποιες ιστοσελίδες που έχουν χιλιάδες εργαλεία και μπορείς να τα ψάξεις. Αυτό είναι ένα παράδειγμα, ελπίζω να βλέπετε στην οθόνη. Future Tools, που βάζεις κλικ στις κατηγορίες που θέλεις. Τι θες να κάνεις marketing, θες να κάνεις self-improvement και σου βγάζει τέτοια μόνο εργαλεία. Τώρα, θα μου πείτε, ναι, όλα τα πράγματα μπορεί να τα κάνει αυτό το πράγμα. Οι Αυστραλοί έχουν ένα ρητό και λένε, τους βάζει για παράδειγμα, χάλασε το ψυγείο. Και αυτοί συνήθως πίνουν αρκετά, οπότε κρατάνε μια μπύρα και σου λέει, hold my beer. Κράτα λίγο την μπύρα μου. Και σε λίγο τη φτιάχνουν. Έτσι είναι και το τεχνητή νοημοσύνη. Τι δεν μπορεί να κάνει αυτή τη στιγμή? Hold my beer. Περιμένετε μια εβδομάδα, άμα κάτι δεν μπορεί να το κάνει. Wait for a week. Θα λέμε την άλλη εβδομάδα. Τώρα, υπάρχουν και ηθικές προεκτάσεις εδώ πέρα και θέματα. Υπάρχουν όμως οδηγίες. Οι Αυστραλοί, για παράδειγμα, έχουν δημιουργήσει μπροστά και έχουν δημιουργήσει οδηγίες για το πώς να το χρησιμοποιούμε στο σχολείο. Υπάρχει και μια κλίμακα η οποία ξεκινάει από το. Θα την ανοίξω, αλλά δεν ξέρω αν θα προλάβετε να τη δείτε ώστε να προχωρήσω παρακάτω. Ανοίγω. Και αυτήν θα πρέπει να την έχουμε υιοθετήσει στην εκπαίδευση. Δυστυχώς έχω κάνει επιστολές στο Υπουργείο, στη Γενική Γραμματεία, από εδώ, από εκεί. Δεν απαντάει κανένας ως συνήθως. Ή απαντάνε ναι, βεβαίως, πολύ ωραία ιδέα, θα σας ειδοποιήσουμε. Και έχει περάσει 1,5 χρόνος από τότε που ξεκίνησαν αυτά και ακόμα είμαστε στο 0. Δεν υπάρχουν οι οδηγίες για τους καθηγητές και για τους δασκάλους. Εδώ λοιπόν ελπίζω να βλέπετε την κλίμακα. Ξεκινάει από το κόκκινο. Απαγορεύεται η τεχνητή νοημοσύνη, που για μένα είναι disservice. Θα κάνετε ζημιά στους φοιτητές και τους μαθητές αν δεν τη χρησιμοποιείτε. Το ίδιο και στους δασκάλους. Και το πράσινο είναι επιβάλλεται. Τα δικά μου τα μαθήματα είναι επιβάλλεται. Αλλά έχει και ενδιάμεσα. Επιτρέπεται μόνο για να σου διορθώσει την εργασία. Και πρέπει να μας πεις τι έκανες και πώς το έκανες κτλ. Γίνονται όλα και υπάρχουν κανόνες που έχουν βγει από άλλα κράτη. Λοιπόν, για να τελειώσω, έχει και άλλα πραγματάκια. Αν θέλετε να παρακολουθείτε τις εξελίξεις, σας έβαλα εδώ στο τρίτο μέρος, στο τρίτο μάθημα, σας έβαλα κάποια links τα οποία μπορείτε να παρακολουθείτε. Για παράδειγμα, Facebook groups, άμα είστε στο Facebook, ή στο TikTok, ή κάποια newsletters, ή κάποια μαθήματα. Φυσικά μπορείτε να συνδεθείτε και με εμένα που δημοσιεύω τέτοια αρκετά. Έχουμε κάνει και ένα μάθημα τεχνητή νοημοσύνη για δασκάλους. Στην εκπαίδευση μάλλον το λέμε, στο Facebook είναι. Μπορείτε να ακολουθείτε διάφορα ονόματα που σας έβαλα εδώ κτλ. Happy end, congratulations, τελειώνεις το μάθημα και παίρνεις και πτυχίο. Αυτόματα σου έρχεται ένα πτυχίο στο email. Θα χαρώ να συνδεθείτε μαζί μου στο LinkedIn, στο Facebook, είμαι παντού. Και αν σας άρεσε αυτό το μάθημα, σας παρακαλώ να το μοιραστείτε με τους φίλους και τους εχθρούς. Όχι τους εχθρούς. Έχουμε και άλλα δωρεάν πράγματα. Κάποια βιβλιαράκια, η λύθη είναι ανίκητη κομμάτια όμως αποσπάσματα. Ο πρίγκιπας Βάτραχος και Τούμπαλιν, πώς να αλλάζετε πράγματα. Και εδώ είναι μια εικόνα
Ελπίζω να τη βλέπετε. Dr. Robot που την έκανε το AI. Μπορεί να σας κάνει και μαθήματα ολόκληρα, όπως σας είπα, online, τέτοια να το πουλάτε, άμα θέλετε. Μπορείτε να σας κάνει marketing, μπορεί να σας κάνει ό,τι μπορείτε να φανταστείτε. Εδώ είναι αξιολόγηση του μαθήματος που, αν θέλετε, σε 30 δευτερόλεπτα, ναι, όχι, μπράβο κτλ. Και εδώ δεν πρέπει να πάτε, να μην κάνετε κλικ εδώ κάτω αριστερά, ναι. Εντάξει. Όλοι θα πάτε και θα το κάνετε κλικ, ξέρω. Reverse psychology. Λοιπόν, σταματάω να μοιράζομαι την οθόνη. Σας ευχαριστώ για τα 55 λεπτά που μου δώσατε. Σας προσκαλώ να σηκωθείτε όρθιοι και να τεντώνεστε για να μην κάθεστε. Δεν πρέπει να κάθεστε πάνω από 45 λεπτά, ούτε τα παιδιά, ούτε εσείς. Άρα λοιπόν σηκωνόμαστε, τεντωνόμαστε. Και αυτό είναι διαταγή. Έλα, έστω και αν δεν φοράτε πιτζάμες ή ξέρω εγώ παντελόνια. Αχ, τι ωραία. Λοιπόν, αν έχετε ερωτήσεις, θα χαρώ να περάσουμε κάνα τεταρτάκι. Πολύ μίλησα. Γιώργο, θέλεις να συντονίσεις το κοινό, το καταπληκτικό? 151 άτομα, μπράβο σας. Λοιπόν, μου λες να συντονίσω το κοινό, αλλά εγώ θα κλέψω κάτι από το Καζαντζάκι, θα το πω στον εαυτό μου. Σταμάτα, δάσκαλε, να ακούσω το πουλί. Τα πουλιά λέει, το πουλί τώρα εσένα. Προτείνω να συντονίσεις εσύ. Καλά, μου πέταξε το μπαλάκι. Λοιπόν, δεν θα μπορέσω να απαντήσω σε όλες τις ερωτήσεις, αλλά 4-5, ξέρω, κάνω ένα δεκάλεπτο, τέταρτο, αν θέλετε. Αν έχετε ερωτήσεις, αλλιώς θα σας κάνω εγώ ερωτήσεις. Τι θα θυμάστε? Δεν είναι το θέμα τι θα θυμόμαστε, γιατί αυτά θέλουν πάρα πολύ ψάξιμο, κύριε καθηγητά, πάρα πολύ ψάξιμο. Το θέμα είναι να μάθουμε να τα λειτουργούμε, να δίνουμε σωστές προτροπές για να φτάνουμε στο ζητούμενο. Ναι. Να κάνουμε μια διήλυση των προτροπών για να ξέρουμε, να το οδηγούμε εμείς στη γνώση που θέλουμε να πάρουμε. Θα σας βοηθήσω. Πρώτον, απτονίστε το τσεκούρι. Δηλαδή, ναι, θέλει προπόνηση, θέλει να ξοδέψετε 1 ή 2 ώρες για να παρακολουθήσετε ένα τέτοιο μάθημα σαν το δικό μου. Αν δεν θα σας το δικό μου, έχει κι άλλο. Δεύτερον, αυτό που είπατε για προτροπές, έχει έτοιμες προτροπές. Ή μπορεί να του πεις, σε παρακαλώ, κάνε μου μία προτροπή επαγγελματική για να κάνω αυτό το πράγμα. Του λες μόνο μία λέξη ή 2. Και αυτό σου φτιάχνει την προτροπή, μία παράγραφο ολόκληρη που ξεκινάει. Είσαι επαγγελματίας ποδοσφαιριστής, είσαι πρωταθλητής, ξέρεις να κάνεις αυτό και εκείνη. Σου κάνει αυτό την προτροπή, τη βάζεις μετά μέσα και βγαίνει ένα πολύ ωραίο προϊόν. Ή του δίνεις το ρόλο, είσαι γυμναστής σε ένα εξαθέσιο δημοτικό. Τώρα εσείς ξέρετε να δώσετε το ρόλο, είσαι γυμναστής κτλ. Αν δεν ξέρετε, τότε μπορείτε να του πείτε να σας φτιάξει αυτό την προτροπή που θα χρειαστείτε. Τη φτιάχνει και μετά την παίρνετε και την ξανατροφοδοτείτε σε αυτό και σου δίνει πολύ καλύτερη απάντηση. Θα χρειαστούμε καινούργιο τσεκούρι, λέει κύριο Καραμαλίγκα. Δεν είναι τίποτα, μην το φοβάστε. Τώρα περάσατε 1 ώρα που ήταν όλα καταιγισμός. Από εδώ, από εκεί, links. Δεν μας βοήθησε η τεχνολογία, λέω ξανά. Αλλά μην φοβάστε, σιγά σιγά μπορεί να σας πάρει και 10 μέρες. Δεν είναι τίποτα. Η ζωή σας όμως θα γίνει πολύ πολύ πιο εύκολη. Και τα παιδιά, δηλαδή τώρα. Κοιτάξτε να δείτε, τα φροντιστήρια δεν ξέρω αν έχουν νόημα να υπάρχουν πλέον. Υπάρχει το Khan Academy, το Khan Migo που το λένε, άμα θέλετε σας δίνω και αυτό το link, το οποίο με 6-7 ευρώ όλα τα παιδιά όλου του κόσμου μπορεί να έχουν έναν tutor μπροστά τους που να τους χρησιμοποιεί τη σοκρατική μέθοδο και να τους βοηθάει να μάθουν μαθηματικά, αγγλικά, γαλλικά, τουρκικά, χημεία, ξέρω τα πάντα, φιλοσοφία, ό,τι θέλετε. Μπορώ να κάνω μια ερώτηση? Καλησπέρα. Λέγομαι Δέσποινα Σάρα. Μας είπατε πριν ότι προσπαθήσατε να περάσετε όλο αυτό το σύστημα στο Υπουργείο, δηλαδή να προωθήσετε την τεχνητή νοημοσύνη ώστε να μπει στο μάθημά μας στα σχολεία. Όχι ακριβώς, έστειλα επιστολές. Ως βοηθητικά εργαλεία. Ναι, έστειλα επιστολές και είπα ότι κάτι πρέπει να γίνει γιατί η εκπαίδευση έχει αλλάξει. Τα παιδιά χρησιμοποιούν στις εργασίες τους στο πανεπιστήμιο, δεν ξέρω στο σχολείο αν κάνετε, 50% τουλάχιστον αυτή τη στιγμή στην Αγγλία, 70% στην Αυστραλία των παιδιών χρησιμοποιούν τα εργαλεία αυτά για τις εργασίες τους. Οπότε δεν έχει νόημα πια να το δούμε ούτε με τα πτυχιακά, ούτε διδακτορικά. Πρέπει να αλλάξει ο τρόπος αξιολόγησης. Και πρότεινα ότι κάτι πρέπει να γίνει. Έκανα κάποιες προτάσεις, αλλά...
Ευχαριστώ. Είμαστε τόσο πίσω στα πάντα όλα. Το να βάλουμε μια τεχνητή νοημοσύνη στην εκπαίδευση, την τωρινή έτσι όπως είναι για γέλια και για κλάματα. Ωστόσο, έχετε απόλυτο δίκιο. Η γνώση έχει μεταλλαχθεί. Τη γνώση την ψαρεύεις εσύ, δεν σου τη δίνει κανένας. Με το AI αυτή είναι η μεγάλη αλλαγή, ότι μπορείς να φτάσεις στη γνώση μόνος σου. Αυτό βέβαια τρομάζει. Τρομάζει μια Οξφόρδη που πουλάει πάρα πολύ ακριβά τη γνώση της. Τρομάζει τα μεγάλα πανεπιστήμια. Φέρνει τα πάνω κάτω. Γι' αυτό και προσπαθούν να σταματήσουν τη ροή, τις ραγδαίες αυτές αλλαγές. Ναι, ό,τι και να κάνουμε εμείς όμως αυτό θα προχωρήσει. Ήθελα να πω, ναι, έχετε δίκιο ότι δεν έχουμε τις υποδομές, ότι έχουμε ένα σωρό προβλήματα στα σχολεία. Η ευκαιρία όμως να χρησιμοποιήσουμε αυτά τα εργαλεία για να μας βοηθήσουν στα προβλήματα που έχουμε και να μην μείνουμε άλλο πίσω. Δηλαδή, άμα αργήσουμε κι άλλο, τα άλλα κράτη προχωράνε. Στην Σιγκαπούρη είδα χθες μια ομιλία στο Κοινοβούλιο, όπου ο βουλευτής δεν έλεγε αυτά που λέμε εμείς στο Κοινοβούλιο, να μην πω. Έλεγε ότι βγάλαμε ένα καινούριο budget και αυτό το budget θα βοηθήσει καθηγητές και παιδιά να χρησιμοποιήσουν το AI και να μάθουν πώς, για να πάμε μπροστά. Το ίδιο και στην Αυστραλία. Τα κράτη κοιτάνε πώς να πάνε μπροστά με αυτά εδώ, όχι να παλώνουν και να κολλήσουν. Το site μας πώς μεταφράζεται, έχει μια ερώτηση. Πώς μεταφράζεται το site, δεξί κλικ. Αλλά οτιδήποτε ερώτηση έχετε, κυρία Γιώτα, μπορείτε να μπείτε στο Gemini ή στο Bing ή στο ChatGPT και να το ρωτήσετε πώς μπορώ να μεταφράσω μια ιστοσελίδα στη γλώσσα που θέλω και θα σας απαντήσει αμέσως. Και μάλιστα αυτό το κάνετε χωρίς να γράφετε, έτσι, με τα δάχτυλα. Του μιλάω και μου το λέει. Το Bing επίσης βγάζει εξαιρετικές βιβλιογραφίες. Θα πρέπει πάντα να ελέγχετε βέβαια, πολύ σωστά, να ελέγχετε γιατί καμιά φορά είναι hallucinations, δηλαδή αυτοσχεδιάζουν, δεν υπάρχουν αυτές οι σελίδες. Το Gemini αυτοσχεδιάζει πολύ. Όλα αυτά, hold my beer. Κρατήστε την πύρα μου, περιμένετε 2 εβδομάδες και να δείτε πώς θα τα φτιάξουν και αυτά. Μα το κύμα, κύριε καθηγητά, αυτό είναι τρελό. Στις 2 εβδομάδες που λέτε, όλο και κάτι καινούργιο θα έχει ξεπηδήσει. Παλιώνει οτιδήποτε είναι του περασμένου μήνα. Έτσι. Για σκεφτείτε πριν από 1 χρόνο που ήσασταν και που είσαστε τώρα. Πριν 1 χρόνο ξεκίνησα να γράφω ένα βιβλίο. Το παράτησα ύστερα από 2 εβδομάδες γιατί λέω δεν έχει νόημα να γράψω βιβλίο. Έκανα το μάθημα το οποίο το αλλάζω κάθε λίγο και πάλι είναι πίσω. Βλέπω και πολλούς γνωστούς μου εδώ μέσα. Η κυρία Μάνια, η Χρύς. Πολύ καλησπέρα σας. Δεν σας βλέπουμε, να χαρούμε. Τι θα θυμάστε? Πάντως δεν φοράω πιτζάμες, εντάξει. Μάνια, άνοιξε λίγο. Να σε δούμε. Εάν μιλάτε, ανοίξτε λίγο να σας δούμε. Δεν βολεύει αυτή τη στιγμή, Γιώργο. Δεν έχεις πάει κομμωτήριο, καλά. Εμείς δεν έχουμε τέτοιο θέμα. Και εμείς δεν πήγαμε. Λοιπόν, αν δεν έχετε κάποια άλλη ερώτηση, να μην σας κρατήσουμε άλλο. Ήταν πολύ ωραία που μαζευτήκατε τόσα άτομα. Συγγνώμη να ρωτήσω εγώ κάτι. Αν οι μαθητές παίρνουν έτοιμες, δηλαδή έχουν έτοιμες τις εργασίες για ό,τι θέλουν να ρωτήσουν και ό,τι έχουν να παρουσιάσουν στο σχολείο, το παίρνουν έτοιμο. Θα έχουν κατακτήσει τη γνώση, θα έχουν μάθει κάτι. Και πώς μπορεί ο καθηγητής να ξέρει, δηλαδή υπάρχει τρόπος να ελέγξει ότι αυτή η εργασία είναι έτοιμη και δεν είναι δουλεμένη από το μαθητή, ας πούμε. Υπάρχει κάτι τέτοιο? Να πιάσουμε τη δεύτερη ερώτηση πρώτα. Υπάρχουν εργαλεία που αναγνωρίζουν την συγγραφή από AI. Η απάντηση είναι ναι, υπάρχουν πολλά εργαλεία. Είναι αποτελεσματικά? Σύμφωνα με έρευνες, όχι. Γιατί βγάζουν τουλάχιστον 10 με 20% false positives, δηλαδή κατηγορούμε άτομα τα οποία δεν έχουν κάνει τέτοιο πράγμα, τα κατηγορούμε και αυτό δεν γίνεται. Όχι, η απάντηση γενικά να ξέρετε, όχι, δεν μπορούμε. Τώρα, μην λέτε στα παιδιά ότι δεν μπορούμε. Αλλά την πρώτη ερώτηση. Τι γίνεται τώρα με τα παιδιά που γράφουν τις εργασίες τους με αυτά εδώ? Θα μάθουνε? Είναι μια ερώτηση την οποία την κάναμε και όταν ανακαλύφθηκαν τα computer, τα calculators, οι υπολογιστές.
Θα μάθουν τα παιδιά μαθηματικά τώρα που έχουμε, και είναι περίπου πόσο, κράτησε ξέρω εγώ 1-2 χρόνια, και τώρα το δεχόμαστε ότι υπάρχουν τα calculators. Το ίδιο έγινε και με ξέρω, για παράδειγμα το SPSS, που είναι το πρόγραμμα που κάνουμε στατιστική. Εμείς μάθαμε να την κάνουμε με το χέρι. Τώρα, αν μου πείτε να κάνω κάτι με το χέρι, θα σου πω καλά βλάκασες, αφού μπορώ να το κάνω. Είναι σαν λες να πάω στην Αθήνα με τα πόδια, ενώ υπάρχει αμάξι και τρένο. Όχι, αφήστε το τρένο. Αεροπλάνο κτλ. Είναι ένα θέμα, το οποίο όμως μάλλον θα πρέπει να μάθουμε να ζούμε, δηλαδή να μάθουμε να σκεφτόμαστε έξυπνα για το πώς να χρησιμοποιήσουμε αυτά τα εργαλεία. Και πάλι θα δείτε ότι οι καλοί φοιτητές ξέρουν να τα χρησιμοποιούν πολύ καλά, οι μέτριοι μέτρια δεν ξέρουν και οι κακοί κάνουν πολύ κακή δουλειά. Ευχαριστώ πολύ. Να πω κάτι εγώ. Έγραψα στους αδέλφους να μην φύγουν, άλλα 2 λεπτά. Αξιολόγηση. Τίνος, απαγορεύεται η αξιολόγηση. Τι θα αξιολογούμαστε κιόλα, άμα. Θα σας πω πώς τότε. Επιτρέπεται. Παράκληση σε όλη την παρέα, για να το κρατήσω μετά και να το δώσω σαν δώρο, σαν ένα από τα δώρα που θα δώσω εγώ στον κύριο Ροδαφινό. Τι θα κρατήσετε και τι θα πετάξετε από αυτή τη συνάντηση, ή πώς νιώσατε, πώς περάσατε. Μη στέλνετε ακόμα τίποτε. Γράψτε κάθε ένα στο πινακάκι του, έτοιμο να σταλεί. Με δική μου εντολή, επιτρέψτε μου για τη φράση, θα βομβαρδίσουμε τον κύριο Ροδαφινό με το πώς περάσαμε και τι νιώσαμε. Λοιπόν, 1 λεπτό για να γράψουμε πώς περάσαμε και τι νιώσαμε, και περιμένετε να σας δώσω εντολή. Στο chat να τα γράψουμε, κύριε Ράπτη. Πώς? Στο chat. Στο chat. Ναι. Άρα θα είναι επώνυμο και θα ξέρω που μένετε. Και ποιοι είστε. Ό,τι πετάξουμε θα είναι για να διορθωθούμε. Ό,τι κρατήσουμε θα είναι για να χαρούμε. Λοιπόν, περιμένετε να γράψω κι εγώ. Τι να πρωτογράψω. Λοιπόν, έτοιμοι, πατάμε το κλικ. Πάμε. Και πού ήξερες ότι θα ήταν θετικά τα σχόλια, γιατί μπορεί να μην ήταν δώρο, να ήταν. Μπράβο στα σχόλια, ευχαριστώ πολύ. Προσωπικά ξόδευσα περίπου 50 χρόνια για να διορθώσω πράγματα, αλλά τώρα καταλαβαίνω ότι άδικα. Οπότε ας μην γράφουμε άσχημα σχόλια, ας γράφουμε τα ωραία. Μπορώ να κάνω μια ακόμη ερώτηση. Ναι, βέβαια. Εφόσον είμαστε όλοι εδώ γυμναστές, ναι. Εφόσον είμαστε όλοι γυμναστές, αν τυχόν προβλέπετε μια νέα συνάντηση, έχετε υπόψη αν υπάρχουν κάποια βιντεάκια που έχουν ετοιμαστεί έτσι από τεχνητή νοημοσύνη να μας παρουσιάζετε για τη δημιουργία ενός μαθήματος φυσικής αγωγής, είτε για ομαδικό ή για ατομικό άθλημα, ή αν έχει γίνει κάτι τέτοιο στο εξωτερικό, πώς το έχουν χρησιμοποιήσει, πώς παρουσιάζεται, πώς εκτελείται στην αίθουσα, στο γήπεδο τέλος πάντων, μέσα στο γυμναστήριο. Αν τυχόν έχετε υπόψη σας αν γίνεται αυτό στο εξωτερικό από την ειδικότητά μας. Δηλαδή, διαζώσεις δεν μπορούμε να το κάνουμε, να δούμε δηλαδή σε βίντεο πώς εφαρμόζεται η τεχνητή νοημοσύνη εν της πράγμαση. Δηλαδή από την αρχή ως το τέλος. Πώς το φτιάχνει ένας καθηγητής φυσικής αγωγής, η τεχνητή νοημοσύνη του ετοιμάζει το μάθημά του και πώς το παρουσιάζει. Μπορούμε να δούμε κάτι τέτοιο, αν υπάρχει κάποιο βιντεάκι ή κάποια αναφορά. Νομίζω ότι σας έδωσα πολλές ιδέες. Αν μπείτε στο Magic School θα δείτε πάρα πολλά. Αλλά άμα πάτε στο YouTube, μάλλον το είδατε το μάθημα φαντάζομαι, μπείτε κάντε λίγο το μάθημα, από εκεί θα ανοίξει ο κόσμος πολύ. Έχει και links. Ευχαριστώ θα βρείτε πολύ. άτομα που... Ναι. Πάντως να καταλάβετε, αυτό ήταν ένα πολύ πολύ μικρό κομμάτι από το τι υπάρχει. Υπάρχουν εφαρμογές αυτή τη στιγμή στο κινητό σας και μπορεί να έχετε τον ασκούμενο να κάνει κάμψεις μπροστά στο κινητό και το κινητό να
να παίρνει σημεία, τους ώμους, το κεφάλι, τα χέρια και να διορθώνει και να σου λέει κοίταξε, λύγησε πιο πολύ τα χέρια, κατέβα πιο κάτω, να σε διορθώνει για την κίνηση στην όργανα, να σε διορθώνει στο ποδόσφαιρο. Έχει πάρα πολλά εργαλεία. Αυτό που κάναμε σήμερα, εγώ το κάνω σε 13 εβδομάδες με 2 ώρα και 3 ώρα στο πανεπιστήμιο, στο μεταπτυχιακό, στο ΤΕΦΑ. Δηλαδή δεν φτάνει μία ωρίτσα έτσι. Μόνο μια ιδέα θέλαμε να σας δείξουμε ότι there's an AI for that. Οτιδήποτε θέλετε να κάνετε μπορείτε να βρείτε τη λύση. Σταματήστε να ρωτάτε ο ένας τον άλλον και μπείτε να ρωτήσετε το ρομποτάκι σας να σας λύσει όλα τα... να σας δώσει ιδέες για όλα τα προβλήματα. Αν θέλει κάποιος μπορεί να έρθει στο μάθημά στο πανεπιστήμιο ή γίνεται το αδιαχώρητο? Το αδιαχώρητο. Έχω 3 με 5 φοιτητές, διότι το πανεπιστήμιο το έχει κάνει μη υποχρεωτικό αυτό το μάθημα. Αυτή είναι μια από τις προτάσεις. Καλύπτεται βέβαια το μάθημα της μεθοδολογίας. Φαντάζομαι ο συνάδελφός σας... Κάνω και μεθοδολογία. Έχει τα παραπονά του. Κάνω και μεθοδολογία, αλλά κοιτάξτε, αυτή είναι μία από τις προτάσεις. Έπρεπε χθες να αλλάξει το curriculum του σχολείου, να αλλάξει το assessment, να σας δώσουν οδηγίες πώς να κάνετε AI resistant, άμα θέλετε, assessments. Δηλαδή, αξιολογήσεις οι οποίες να αντιστέκονται στην τεχνητή νοημοσύνη, να μετράνε άλλα, να μετράνε άλλες ικανότητες. Τα παιδιά πρέπει να μάθουν τώρα κριτική σκέψη, επικοινωνία, soft skills και πώς να χρησιμοποιούν αυτά τα εργαλεία. Όλες οι άλλες γνώσεις, άντε καλά να τους δώσετε τις βασικές από εδώ και από εκεί, μπορούν να τις βρουν μέσα σε 2 λεπτά στο κινητό τους. Τι νόημα έχει εγώ να ρωτάω τον φοιτητή του ΤΕΦΑ πόσο είναι το ύψος του καλαθιού του μπάσκετ, πόσο είναι το μήκος του γηπέδου. Τι νόημα έχει? Δεν είναι αυτά τα εργαλεία που πρέπει να τους αυτά τα skills. Συγχωρέστε με εμένα. Τώρα, δώστε μου 10 δευτερόλεπτα. Πρέπει να ευχαριστήσω το κάθε έναν για δεύτερη φορά και όλους μαζί που αφιερώσαν χρόνο και διάθεση για να είναι στην παρέα. Το κύριο Ροδαφινό θα βρω έναν δικό μου τρόπο να τον ευχαριστήσω. Θα χρειαστεί να τον επισκεφτώ. Ευχαριστώ τους συναδέλφους συμβούλους εκπαίδευσης που ήταν και είναι. Δεν ξέρω, είμαι πολύ χαρούμενος που ήταν στην παρέα μας. Θα έπρεπε κάπως έτσι να δουλεύουμε. Δυστυχώς είμαστε μακριά ο ένας από τον άλλον. Μόνο αυτό ήθελα να πω. Κύριε Ράπτη, θα μπορούσαμε να κάνουμε μια εκπαιδευτική επίσκεψη στον κύριο Ροδαφινό, να ξαναμπούμε στα Θρανία και να μας διδάξει από κοντά. Ωραία. Είναι μια ωραία ιδέα. Εγώ θα σας στείλω ένα μήνυμα με κάποια στοιχεία από όλα αυτά, από το chat. Και είναι μια πρόταση να πάμε μια μέρα. Πάρα πολύ ωραία ιδέα. Θα ήταν πολύ όμορφα. Επειδή είμαι από τη Βέρεια, οργανώστηκε κάτι εκεί στη βιβλιοθήκη, να έρθουμε να πάμε μετά και για φαΐ, ποτό. Για γυμναστική, ναι. Εξαιρετικά. Κάποιος ήθελε να ρωτήσει κάτι, το διέκοψα πριν. Εγώ ήθελα λίγο, αν μου δίνετε το λόγο, να πω 2-3 πράγματα, γιατί χάρηκα ιδιαίτερα που επιτέλους, πώς να το πω, μιλάμε για το σήμερα. Ίσως και για για το χθες μιλάμε αυτή τη στιγμή, όπως είπατε κι εσείς, δηλαδή τρέχουν τόσο γρήγορα τα πράγματα, που μέχρι να έρθουν στην εκπαίδευση μάλλον δεν θα κάνουμε αυτά που είπατε σήμερα, θα είναι κάτι άλλο. Εμείς πραγματικά δειλά-δειλά μέσα από τις επιμορφώσεις τις οποίες έχουμε κάνει στην ΠΟΕ, έχουμε βάλει κάποια πραγματάκια μέσα στο μάθημά μας, τις βροχερές ημιμέρες που λένε και οι συνάδελφοι. Με βρίσκεται απόλυτα σύμφωνη στο γεγονός ότι τα παιδιά μας πρέπει να τα μοιήσουμε προς την κατεύθυνση της απόκτησης δεξιοτήτων που θα τους είναι πραγματικά χρήσιμες και όχι όλα αυτά που είπατε, δηλαδή όπου αναφέρατε σχετικά με το ύψος του φιλέ, της στεφάνης, αν πρέπει να είναι 3,05 ή ό,τι άλλο, τα οποία εμείς τέλος πάντων παπαγαλίζαμε και ξέρουμε από τότε που ήμασταν παιδάκια. Τα παιδιά μας σήμερα, εγώ εργάζομαι στο Λύκειο, χρησιμοποιούν τα εργαλεία αυτά, χωρίς οι συνάδελφοι να το έχουν πάρει χαμπάρι. Δεν γνωρίζουν τίποτα, δεν ξέρουν τι γίνεται οι συνάδελφοι οι περισσότεροι. Οπότε, για τη στιγμή που τα κάνουν σήμερα, πιστεύω ότι οι επόμενοι που θα έρθουν θα είναι πάρα εμπελμένοι σε αυτά και εμείς νιώθουμε και πολύ πίσω. Παρακολουθώ ένα σεμινάριο τώρα.
Θέλουμε έτσι την στήριξη όλων όσων γνωρίζετε πολύ καλά αυτά, γιατί και εμείς θα μείνουμε στην εκπαίδευση ακόμα τουλάχιστον μια δεκαετία. Και γι' αυτό το λόγο να ευχαριστήσω που μας δώσατε έτσι και όλους εδώ. Ίσως μας ξενίζει, να σας πω την αλήθεια, το γεγονός ότι αναφέρατε πολλούς όρους στα αγγλικά. Το λέω όχι προσωπικά, αλλά το νιώθω και το βιώνω καθημερινά στο σχολείο μου, όταν αναφέρουμε όρους στα αγγλικά ή γίνονται πράγματα. Και θα ήθελα, πώς να το πω, να μην σας φαίνεται και εσάς παράξενο, αλλά στο σχολείο ελάχιστοι πλέον από τους μεγάλους γνωρίζουν την αγγλική γλώσσα, ενώ τα παιδάκια μας παίζουν στα δάχτυλα. Την παίζουν στα δάχτυλα και παίζουν και εμάς στα δάχτυλα. Δηλαδή είμαστε κάπως αστείοι, σκεφτείτε, απέναντί τους. Αυτά επειδή τα λέω όλα γιατί, όπως είπατε, μιλάτε στο Υπουργείο ή στέλνετε πράγματα στο Υπουργείο. Και το δεύτερο που θα ήθελα να ζητήσω, γιατί δεν το βλέπω στην εκπαίδευση να γίνεται, αυτά τα εργαλεία τα οποία προτείνονται να χρησιμοποιηθούν, επειδή ακριβώς τα περισσότερα εργαλεία, τα περισσότερα από τα features που έχουν και τα λοιπά, δεν μπορούμε εμείς να τα χρησιμοποιήσουμε, γιατί πρέπει να πληρώνουμε. Και θα ήταν πολύ πιο όμορφα, δηλαδή γιατί και εγώ χρησιμοποιώ, ας πούμε, το Kahoot, χρησιμοποιώ, τώρα θα μου πείτε πανάρχια πράγματα, είχα κάνει κάποια πραγματάκια για τα παιδιά μου, ή με Δημήτρη ή ό,τι άλλο, αλλά τα χρησιμοποιώ στο επίπεδο των δυνατοτήτων που δίνονται δωρεάν. Με έναν τρόπο να πούμε κάτω, δεν ξέρω πώς θα οργανωθεί κάθε σχολική κοινότητα, αλλά να μπορεί να χρησιμοποιεί ως σχολείο κάποια εργαλεία από αυτά, πληρώνοντας ίσως το συγκεκριμένο σχολείο. Δεν ξέρω πώς, αλλά κάποιος πρέπει να το πει αυτό κάτω. Δηλαδή εννοώ στο Υπουργείο και από το Υπουργείο κάπως να πάει στα σχολεία. Να έχουν δηλαδή τα σχολεία και αυτά τα εργαλεία τα οποία θα δίδονται δωρεάν στους εκπαιδευτικούς, οι οποίοι πραγματικά θέλουν να κάνουν ένα μάθημα το οποίο να προκαλεί το ενδιαφέρον των μαθητών και να βοηθάει όσο περισσότερο γίνεται στην ολιστική τους, τέλος πάντων, μόρφωση. Αυτά ήθελα να πω και ευχαριστώ που με ακούσατε. Καλή συνέχεια σε όλους μας και καλή δύναμη και σε εσάς βεβαίως. Ευχαριστούμε πολύ. Όλες οι ιδέες ωραίες. Ελισάβετ, να πω λίγο. Είμαι αισιόδοξο, ελπίζω ότι κάποια στιγμή θα πληρώσουν 20 ευρώ ή 40 ευρώ πόσο είναι η συμμετοχή για το ChatGPT, αν όχι το Υπουργείο και το Σχολείο, γιατί είναι μεγάλο έξοδος. Πιθανόν ο Σύλλογος Γονέων και Κηδεμόνων να πει θα πάρουμε ένα license. Μπορείτε εσείς. Μπορείτε να πάτε λοιπόν στο Gemini και να πείτε γράψτε μου ένα γράμμα προς το Σύλλογο Γονέων και Κηδεμόνων, το οποίο να είναι πολύ πιστικό και να ζητάει να μας βοηθήσουν να αποκτήσουμε 3 άδειες ChatGPT για τους καθηγητές στο σχολείο. 60 ευρώ το μήνα. Και θα σας το γράψει, θα είναι πολύ ωραίο. Τι άλλο είπες για τα αγγλικά. Ζητώ συγγνώμη, ήμουνα 20 χρόνια δίδασκα σε ξένα πανεπιστήμια, είτε στην Ελλάδα είτε στο εξωτερικό. Τα αγγλικά μου μπερδεύονται με τα ελληνικά, αλλά πριν 20 χρόνια είχα πάει στην Καβάλα, με φωνάξατε σε ένα σχολείο να μιλήσω και τους είπα εκεί, αν θέλετε τα παιδιά σας να ζήσουν ευτυχισμένα και να έχουν πολλές επιλογές σαν πολίτες του κόσμου, θα πρέπει να αφαιρέσουμε κάποια μαθήματα από το σχολείο και να βάλουμε κάποια άλλα. Τι πρέπει να βάλουμε? Αγγλικά να μάθουμε να μην ξεχωρίζουμε από τους άλλους όταν μιλάμε αγγλικά. 1. Γιατί ο κόσμος είναι πλέον στα αγγλικά και τα κινέζικα. Και 2. Κομπιούτερ. Ύστερα από 20-30 χρόνια δικαιώνομαι, αλλά πολλά παιδιά δυστυχώς ακόμα δεν ξέρουν αγγλικά και κομπιούτερ και η ζωή τους δεν θα είναι τόσο στο ίδιο επίπεδο με τους Ολλανδούς και τους Δανούς και τους Ινδούς, αν θέλετε. Ξέρουν. Φυσικά θα πρέπει να βγάλουμε άλλα μαθήματα. Ποια μαθήματα θα βγάλουμε, το αφήνω στη φαντασία σας. Λίγο πριν κλείσουμε, κάποιος άλλος που θέλει να ρωτήσει κάτι. Εγώ δεν θα ήθελα να ρωτήσω κάτι, να προτείνω κάτι. Μέσα από το e-twinning seminars γίνεται από φέτος ένα πιλωτικό μάθημα αξιοποίηση παιδαγωγική της τεχνητής νοημοσύνης στη διδασκαλία των μαθημάτων. Οι συνάδελφοι θα μπορούν του χρόνου, γιατί για φέτος τελειώνει, να λάβουν μέρος, είναι δωρεάν, ξεκινάει τον Οκτώβριο και λήγει συνήθως Απρίλιο-Μάιο και κάποια βασικά εργαλεία αναλυτικά διδάσκονται εκεί. Οπότε μπορεί να μην είναι το τελευταίο της τεχνολογίας, αλλά σίγουρα είναι πολύ πολύ καλύτερο από ότι να το ψάξεις μόνος σου, σε καθοδηγεί και είναι πάρα πολύ επιμορφωτικό. Νομίζω ότι όποιος θα ήθελε θα ήταν καλή ευκαιρία. Φέτος εγώ έμαθα πάρα πολλά πράγματα μέσω αυτού. Ξανθήπη. Ναι. Ευχαριστούμε για τη συνεισφορά σου. Έχεις το email μου.
Αν θέλεις κάποια στιγμή, στείλε μου ό,τι έχεις. Θα το στείλω εγώ στους συναδέλφους μου. Ναι, γιατί υπάρχει πάρα πολύ υλικό. Ωραία, είσαι απίθανη, ευχαριστώ. Να είστε Εντάξει. Τον Ιούνιο θα είναι οι αιτήσεις, συνάδελφοι, για το e-twinning που λέτε. Τον Ιούνιο. Ωραία. Βασιλική, σε ευχαριστούμε. Απλά με την παρουσία σας επιβεβαιώνεται ότι μάλλον κάτι που έχω μάθει από τους δικούς μου εκπαιδευτικούς, μέσα σε 15 άτομα πάντα υπάρχει κάποιος που ξέρει περισσότερα από σένα. Νομίζω το είπε ο Άγγελος στην αρχή. Εγώ, Μαρία Αθανασιάδου, δεν μιλάω, βλέπεις, τον κύριο καθηγητή. Πολλά χρόνια μιλούσα στην καθαρεύουσα, άτομο της καθαρεύουσας. Προσπαθώ να το ξεπεράσω τα τελευταία λίγα χρόνια. Άρα θα κλείσουμε λίγο. Χρησιμοποιήστε τεχνική νοημοσύνη. Χρησιμοποιήστε AI, κύριε Γιώργο. Λοιπόν, άρα κλείνουμε με το καλό. Όπως με το καλό αρχίσαμε. Θα σας στείλω ό,τι υλικό έχω κρατήσει από το chat. Θα σας στείλω ό,τι μου στείλουν οι δύο, η Βασιλική και η Ξανθίπη. Θα σας στείλω κάποιες σκέψεις μου. Δεν έχω κάτι άλλο να συμπληρώσω. Για μένα ήταν μια ιδιαίτερη μέρα. Και επειδή έχω γνωρίσει τον Άγγελο από κοντά, σας λέω ότι τον αδικεί πάρα πολύ η εικόνα. Δεν ξέρω, κάποιος τους βοηθάει, κάποιος... Παιδάκι είναι. Κλείνουμε λοιπόν. Εγώ φυσικά θα μείνω τελευταίος, σαν οικοδεσπότης. Ό,τι ομορφότερο στη συνέχεια της μέρας σας και στη ζωή σας. Θα τα πούμε με οι συνάδελφοι πολύ σύντομα. Άγγελε, να σου πω ευχαριστώ με μια υπόκληση. Μια που είπες να κινούμαστε. Άρα θα αποχωρήσω σιγά σιγά οι συνάδελφοι όπως αποχωρούν. Σας χαιρετώ κι εγώ. Γεια σας. Ευχαριστώ πολύ, Γιώργο, για την διοργάνωση. Και μην μιλάτε στον πληθυντικό, θα αισθάνομαι μεγάλος. Γεια σας. Ευχαριστούμε πολύ. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ.